Βολευτήκαμε για να σταματήσουν λίγο οι ομιλίες εδώ μέσα. Και λίγο θα ξεκινήσει η παράσταση. Είμαστε πάρα πολλοί άνθρωποι εδώ, λίγο σεβασμός και λίγο λεπτότητα. Να κλείσετε τα κινητά σας. Το αθόρυβο σε λειτουργία πτήσης κάνω αμέσως. Παρακαλώ να βλέπω, γιατί το λέω κάθε φορά μην γελάτε και τις προάλλες άκουσα πάλι ένα κινητό να χτυπάει. Είναι απαράδεκτο. Σε παράσταση θα έχουμε το κινητό μας ανοιχτό. Αν έχουμε δουλειές και τέτοια πράγματα, θα πάμε σπίτι μας. Εκείνη η καρέκλα είναι καινή. Και έμεινε καινή μια καρέκλα εκεί και έχουμε κόσμο που περιμένει. Απαράδεκτο επίσης. Τι πράγματα είναι αυτά. Λοιπόν, καλά, κορίτσια, όταν θα είναι, βάλτε κάποιον εκεί πέρα. Ναι, ναι, οκ. Έξω στο πάγκο έχουμε νερά για το διάλειμμα. Με τέτοια δέση εδώ στο κόσμο της κάποιον να πάρετε και να ρίξετε και τον οβολό σας. Είναι για το ορφανοτροφείο μέλης, είναι για καλό σκοπό. Οπότε να μην κάνετε να πάρετε. Εντάξει, δεν θα φτωχύνουμε με αυτό εδώ. Λοιπόν, κλείνουμε τα κινητά μας, κάνουμε ησυχία, δεν μιλάμε με τους διπλανούς μας και γελάμε. Γελάμε για το ορφανοτροφείο. Είδαμε, άντε να ξεκινήσουμε καμιά παράσταση. Μη φανταστείς τίποτα σπουδαία. Κι
εκατοστάρικο. Αχ, Δευτέρη, το νεράκι το έχω μια φορά να τα γεμίσω αυτά τα ντουλάπια. Αχ, πάνε καλές οι εποχές. Τώρα ασώψε την κυβέρνηση, κυρία Κρύβια. Του, βρωμιάριδη, χάλια του καμώστε τον τόπο. Είπες τίποτα, κυρία Χρυσούλα? Όχι, στην τηλεόραση μιλάει. Αχ, ευτυχώς Δευτέρη, έκανε αυτό που είπες. Της πήραμε ακουστικά και σηκάσαμε κι εμείς και όλη η γειτονιά. Όχι, μωρέ, καλή είναι η δικιά μας. Φρόνιμη, ήσυχη. Όλη μέρα κομμένη στην πολυθρόνα βλέπει τηλεόραση. Γιατί ρωτάς? Ένα φαΐ έχω να κάνω. Τι, απόψε, εγγένεια? Καλά και τώρα πήρε να σου το πει. Όχι ρε παιδί μου, πες μου έναν άντρα που κάνει κάτι στην ώρα του. Όχι, πες μου έναν άντρα που δεν θέλει σεξ την ώρα που πλένει στα πιάτα. Μα είναι ώρα για κοκόχριστιανεύει. Αυτό, όταν είσαι ψόφια και πας να απλώσει το κουρασμένο σου κορμάκι μετά από μια γενική, εκείνη την ώρα ο κύριος έχει ελεύθερση, ναι. Έλα όμως που εγώ έχω χτυπήσει σιωπητήριο κι ας το δεν τρίβεται. Σκατά τα έκαμες, έτσι πως τα έκανες, πάντα τώρα πιτάλι. Εσύ τώρα, δεν σου είπα και το άλλο. Τι λες προχτές σε συνάντηση με έρωτα με ένα βάρος στο στήθος. Ανοίγω τα μάτια τι να δω, Αποστόλης. Μην ενοχλείς, κοιμήσου, θα τα κάνω όλα μόνος μου. Ωραία, κοιμόταν Αθανάσιος Διάκος όταν το σουπλίσανε. Τι κάνεις έτσι, κόρη μου, θα γυρίσει ο καπετνάρος. Σιγά μην γυρίσει τώρα αυτός, Ευτέρπη. Αυτός τώρα αν δεν πάει μεσημέρι δεν πρόκειται να έρθει. Και άμα θα έρθει, θα αρχίσει. Έτοιμο το φαγητόρι είναι κάτι, γιατί είμαι ένα πτώμα. Τώρα πώς γίνεται να κουράζεται, πέσοντας χαρτιά στο καφενείο, δεν το καταλαβαίνω. Μένε το βαλές του πέφτει βαρύς. Ρε Ευτέρπη, μια και το προπωμένο μου δεν το βλέπω να γυρίζει νωρίς. Δεν έρχεσαι από εδώ να τα πούμε και λίγο, να σου κάνω και τη ρίζα που μου είπες και το κούρεμα και τις αντάβιες. Σώθηκε κι αυτό, τι θα δούμε τώρα στο 5. Α, Ευτέρπη, φέρε και την γιαγιά καλέ. Άντε τώρα 2 μήνες, εσύ είσαι πάνω, εμείς κάτω. Δεν τις γνωρίσαμε μεταξύ τους. Άντε να κάνουμε και αυτές λίγο παρέα. Ευτέρπη, κλείνω και σε περιμένω. Αμαύρη Ευτέρπη, πότε έφτασες? Ούτε τα ψώνια δεν μάζεψα. Δώσαμε. Ούκαν λάβετε παρετουμία έρχοντος. Τίνα Μπαντέκα, κοινωνική λειτουργός. Συγγνώμη, αλλά ξέρετε όλοι αυτοί πάνε το κουδούνι και όλο κάτι ζητάνε. Φαντάζομαι είστε η κυρία Καρά. Όχι, είμαι η Γεωργία Νευροκοπή. Καράς είναι ο άντρας μου τώρα πλέον φουκαράς. Λοιπόν, κυρία Καρά, εγώ όπως γνωρίζετε έχω έρθει για την πρώτη επίσκεψη. Σύμφωνα με την απόφαση του Υπουργού Υγείας κ. Άδωνη Γεωργιάδη. Άγιος άνθρωπος, ο Θεός να τον έχει καλά, όλο ωραία νομοσχέδια σκέφτεται. Και σύμφωνα με την τελευταία τροπολογία, έχω έρθει να διαπιστώσω και να βεβαιώσω την υπηρεσία μου ότι η κυρία Χρυσούλα Διαμαντίδου, έχοντας όρθος και οικειοθελώς, επέλεξε την οικία της για να περάσει το υπόλοιπο του βίου της. Με τον όρο ότι θα φροντίζεται για την καλή της διατροφή και την καλή της υγεία. Το καταλάβατε? Μάλιστα. Χαίρομαι. Σε διαφορετική περίπτωση γνωρίζετε τις συνέπειες. Μάλιστα. Η κυρία Χρυσούλα Διαμαντίδου. Καλημέρα σας. Με κρύβεις το έργο, καλημέρα. Τα φάτε μας ψευδολίγο τα ψώμου, με συγχωρείτε. Είχατε πάει σούπερ μάρκετ? Ναι, κάτι ολίγα, τα εντελώς απαραίτητα, ξέρετε. Δεν ψεύω να αγοράσετε αφηγήνα, τρόφιμα, πατατάκια, αναψυκτικά και τέτοιες Αλλά τι αηδίες. λέτε, εμείς εδώ είμαστε υπόδειγμα υγιεινής διατροφής. Αλήθεια. Ναι. Να ελέγξω. Μα να μην σας κάνω ένα καφέ. Έχετε καφέ? Απαράδεκτο. Εντελώς αμφιγεινό. Ο σύζυγός σας που είναι? Έλα μου, ντε και εγώ αυτό ψάχνω. Κάπου εδώ τριγύρω, κάπου θα πετάχτηκε. Και δεν γνωρίζετε πόση ώρα έμεινε μόνη της η γριά, η κύρια Χρυσούλα Διαμαντίδου, Καλέ, τι λέτε, 2 τμήματα είναι το σούπερ. Τσουπ και έφτασες. Άντε, πολύ ωραία, κάτσες, φεύγα τώρα. Σε μένα μιλάτε? Όχι, όχι. Παρεξηγήσατε, έτσι είναι η κυρία Χρυσούλα. Το ζήτω Σύριαλ στην τηλεόραση που μιλάει. Ηρεμήστε, κυρία Χρυσούλα. Εγώ είμαι εδώ για το καλό σας. Δώστε μου το χέρι σας να δω το σφιγμό σας. Όχι αυτό με τα πλεκτόκαλε, το άλλο. Ω, εξαιρετικά, εξαιρετικά. Να δω λίγο και τη γλώσσα σας. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Ορίστε να δούμε τι θα καταλάβεις. Άι και φεύγα τώρα. Καλώς τις, περάστε, περάστε. Κύριε Μίλησια, σου το πω και από πολλά. Αχ, κυρία Πατέρα, τι κάνετε, πώς είστε?
κοτσονάτι. Όχι, δεν με Μια από τις επόμενες μέρες θα έρθω και από το δικό σας το σπίτι. Σήμερα ήταν η μέρα της κυρίας Χρυσούλας Διαμαντίδου. Εσύ έσκασες να μην με αφήσεις να δω ένα έργο. Κυρία Χρυσούλα, σήμερα σου έφερα και παρέα. Και απορώ δηλαδή με την κοκό πως το σκεφτήκαμε εδώ και 2 μήνες να τις φέρουμε κοντά να κάνουν και κανένα μουχαμπέτι οι δυο τους. Συγγνώμη, κυρία Παντέκα, θα μας κάνω ένα τσαγάκι, όχι καφεδάκι. Θα καθίσετε μαζί μας. Όχι, όχι, έχω και άλλες επισκέψεις να κάνω. Θα τα πούμε την επόμενη φορά, κυρία Καρά. Ελπίζοντας ότι δεν θα έχετε αφήσει μόνη της την κυρία Διαμαντίδου και ότι δεν θα έχετε αγοράσει σκουπίδια για φαγητό. Και τα καταγράφω όλα. Αλίμονο, τι λέτε, κυρία Μπαμπα. 10. Από 10. 10 μου. 10, πήγε κι όλα 10. Τι θα δούμε τώρα στην τηλεόραση. Κυρία Χρυσούλα, έλα. Και η Ευτέρπη δεν ήρθε μόνη της σήμερα. Έφερε και παρέα. Κάτσε κύριε πηγαίνει ακόμη και σε πρώτη φορά στο σπιτικό μας. Άντε κυρία Χρυσούλα, σου φέρει την παστερίτσα, καλέ. Εγώ να πηγαίνω τώρα. Καλή σας μέρα. Και μην ξεχνάτε. Σας παρακολουθούμε. Έλα κυρία Χρυσούλα μου, έλα. Από εδώ, κυρία Χρυσούλα, είναι η δικιά μας η γιαγιά, η κυρία Ευθυγένεια. Πώς είστε, χάρηκα. Ευτυχέστατε που σας γνωρίζω. Δεν θα κάνεις της Ευτέρπη. Όχι, εγώ θα έρθω στην κουζίνα να σε βοηθήσω να αφήσουμε και τις γιαγιάδες να τα πούνε λιγάκι, να γνωριστούν. Ωραία, γνωριστείτε τα εσείς, πείτε τα. Αυτά. Τι άλλα. Καλά. Και εσείς σε γραφειοκρατία είσαστε. Από τότε που μου συνέβη και το ατύχημα ήταν αναπόφευκτο. Πάνε 2 χρόνια τώρα. Ήταν μήνας Μάιος. Τότε έμενα σε μια μονοκατοικία στην Αρετσού. Η τελευταία που είχε απομείνει. Την έγραψα και σε έναν ανεμψιόλμα νεκρόκοπο να με προσέχει στα γεράματα και να που κατάντησα. Σε γριοθεσία. Το σπάσιμο του κόφου που βλέπετε δεν μου επέτρεπε να μένω πλέον μόνη μου. Εσείς, εγώ πρόβλημα με τη μέση. Πολύ την πατερίτσα είμαι τύπας. 2 μήνες είμαι τώρα κι εγώ στο πρόγραμμα. Η Ευτέρπη το γνώρισε στη γογό. Εγώ που λέτε, έπαιρνε γυναίκες να με προσέχουν στο σπίτι. Αλλά με βγήκανε σκάρτες. Σκάρτες παναθεμάτες. Έτσι το έπαθα κι εγώ αυτό με τη μέση. Πάντα πρώτες έμπαιναν για μπάνιο. Μπαίνω κι εγώ μια μέρα από πίσω, πατάω τα νερά και ζουμ! Η κυρία Χρυσούλα με τα πόδια στον ανήφη. 5 ώρες. 5 ώρες έκραινα μέσα το καμπινέ, αλλά σα βάλουν εκεί να τα χασφρεί στα πιάτα. Τα λέτε. Ναι, τα λέμε εδώ με την κυρία. Αχ, να με συγχωράτε, αλλά δεν θυμούμαι το όνομά σας. Ιφηγένεια, τι να κάνεις. Κάθε χρειάζεται γριοθεσία και ένα πρόβλημα. Καλέ, τι λόγια είναι αυτά. Δεν είστε ευχαριστημένες μαζί μας. Αντί να λέτε δόξα τω Θεώ που υπάρχει αυτό το κίνημα της γριοθεσίας και βολευόμαστε όλοι. Εσείς, κυρία Χρυσούλα, βολευτήκατε εδώ πέρα. Αχ, δόξα τον Πανάγαθο, κόρη μου, δεν έχω παράπονο. Και η γογό με προσέχει. Και η αδελφή της η Κλειό, καλά μη φέρεται και εκείνη. Μόνο ο κύριος Αποστόλης είναι λίγο περίεργος χαρακτήρας, αλλά δεν πειράζει. Έβρε κύριε Χρυσούλα, τα είπαμε αυτά, μην το ξεσυνερίζεσαι. Άντρας είναι τρομάρο, έτσι είναι καλή όλοι, γκρινιάρτε. Τώρα είναι που δεν βρίσκει και δουλειά και έχει τα νεύρα του. Θα τον πεις με αυτή την ανεργία που να βρει δουλειά. Άσε που ήταν διευθυντής και μαθημένος να διατάζει. Στην ηλικία που έχει η Ευτέρπη ούτε για κλητήρα δεν θα το πάρω. Ευτυχώς εμάς ο κύριος Θωμάς είναι δημόσιος υπάλληλος. Διευθυντής πρωτοκόλλου στην υγειονομική υπηρεσία. Ο μισθός βέβαια πιτσουρεμένος, αλλά κάθε μήνα νταν έρχεται. Έρχεται, δόξα τω Θεώ. Αλλά έτσι όπως έχει η οικονομική κατάσταση σήμερα έρχεται, αύριο δεν έρχεται. Αλήθεια, βρε γογό μου, τελειώνει η φέτσα του Μαρίτσα τις σπουδές της. Αχ, βρε Ευτέρπη, έτσι λέει. Ξέρω εγώ 10 χρόνια τράπεζα τα είχα ανοίξει στην Αγγλία με τόσα εμβάσματα. Α, είδε την κόρη σου καλή σήμερα. Κυρία Χρυσούλα, έχει η Ευτέρπη μία κόρη κούκλα. Κούκλα και πανούκλα. Και τα μυαλά στα κιάγελα. Ονορεοπάθεια και μεγαλομανία. Χείρεψε η θέση της Μπριτζή Μπαρτό και την κρατάνε για αυτήν. Η Σταυρούλα είναι ηθοποιός. Η ηθοποιός σημαίνει φως. Καλά, τι φως και κουραφέξαλα. Ηθοποιός σημαίνει άνεργος. Ένα παιδάκι έχετε μονάχα. Όχι καλέ, έχει και το Λεωνίδα, 2 μέτρα παλικάρι. Ναι, το παλικάρι μου, 2 μέτρα. Αυτός τελείωσε βιολογία. Και όλοι μαζί στο σπίτι φωνάζουμε «Ζήτω η ανεργία». Μια χαρά είναι ο Λεωνίδας. Ευγενικός, εκλεπτισμένος, ευαίσθητος. Έχει τρόπους. Τι θα γίνει, βρε κοκό μου, θα το πάψουμε επιτέλους αυτό το μαλλιάδι γιατί περνάει και η ώρα. Έλα, θες και ρίζα, θες και αντάγες, Εσείς θα καθίσετε εδώ να τα πείτε και
Εμείς θα έρθουμε μετά, εντάξει. Βλέπεις, γογό μου, το γκρίζο μαλλί μόνο στους άντρες είναι γοητεία και η τρίχα ρενοπότητα. Αλίμονο σε εμάς. Κάθε μήνα βάψιμο. Άσε πια αυτό το ξετρίχιασμα, μη μας μείνει καμιά τρίχα. Άσε μην το συζητάς με ένα τσιμπιδάκι στο χέρι με συνέχεια. Το κυνήγι της τρίχας. Γνωστό σπορ και αυστηρά γυναικείο. Τώρα κυρία Χρυσούλα, εδώ που τα λέμε, αυστηρά γυναικείο δεν το λες. Πάρε για παράδειγμα τον Λεωνίδα της Ευτέρπης. Πού τον χάνεις, πού τον βρίσκεις, με ένα τσιμπιδάκι στα χέρια. Ταινίες αποτρίχωσης για τα πόδια. Τις αποδεκάτησε τις τρίχες του. Και μαζί και την αρενοπότητά του. Μα, ούτε ποπός μωρού δεν είναι τόσο άτριχος. Δηλαδή, τι της ο Λεωνίδας. Γκέι. Γκέι και η μάνα του το κλαίει. Αχ, κυρία Χρυσούλα, τι ωραία που τα λες. Άνοιξε η ψυχή μου, ξεγνώρισα. Έτσι μας θυμίσει η γεννητσιώτησης. Αν δεν γεννητσάρεις την κυρία Χρυσούλα, κοίτα να δεις, θα βγούμε και συγγενείς. Έχετε συγγενείς στα Κανιτσά. Εκεί γεννήθηκα και μεγάλωσα. Έφυγα από εκεί όταν παντρεύτηκα. Και τι είναι παιδί είσαι. Ο Αριστίδη Γιαννόπουλου, του δάσκαλου. Τότε μέναμε στις Βαμβακές. Εσύ είσαι η Φιγένεια Γιαννοπούλου. Η γυναίκα που μου φάγε τον άντρα που αγαπούσα. Και έπεσε στα χέρια μου μετά από τόσα χρόνια. Φυλάξου κακούνα, η Χρυσούλα, η διαμαντίδη είμαι και ήρθε η ώρα να πληρώσεις όλα τα χρήματα. Χρυσούλα, ποια Χρυσούλα. Η Χρυσούλα που μου έκανε τη φίλη και εγώ την εμπιστευόμουν. Αυτή που μοιραζόμουν μαζί της τα πάντα. Αυτή που δεν χάρηκε με τη χαρά μου. Που δεν ήρθε στο γάμο μου. Που έκανε τα πάντα, δεν είπα ούτε κι εγώ. Τι φταίω εγώ αν ο ευτύχιος διάλεξε μένα. Είχε μάτια και έβλεπε. Μα είχε μάτια και έκλεπε, θα έκλεπε την ξυλακουριά σου. Αλλά βέβαια τα κουνήματά σου και τα ξεμοναχιάσματά σου τα έλεγες γοητεία. Φίλοι σου είναι σιγαφίδι. Αφού σε είπα, είμαι ερωτευμένη με τον Ευτύχιο. Τον αγαπάω αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί πήγες και μου τον έκλεψες. Πώς να σε παραγγεί εσένα μια τίμια κοπέλα σαν και εμένα. Τίμια κοπέλα. Τίμια κοπέλα. Ναι, Μαρή, τίμια κοπέλα. Φυσικά τίμια. Τίμια με το ζόρι. Γιατί ας έκανες πως κουνιώσουνα και ας σου ακούγε τα κουνήματα πατέρα σου. Και άλλωστε τι να κουνούσες, Μαρή. Τόσα που τα είχες, σεισμό θα προκαλούσες. Αν εγώ ήμουν τρουπούλο και αφράτη. Όχι, τι κάνα σαν και σένα. Ξέρεις πως τα αγόρια με θέλανε. Εκτός από τον Ευτύχιο. Ο Ευτύχιος πάντα σιγανόταν τον ύφος. Ακόμα και το κρέας το αφαιρούσε. Να, Μαρή, που θα με πεις και χοντρή. Σύμπαση. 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 Και έλα να το κάνω το καλή. Μια εβδομάδα προσπαθώ να μιλήσω. Όχι, τώρα δεν μας ακούει, τώρα η ακουστικά. Δεν λες καλά που βρήκαμε και αυτό το κόλπο και μπορούμε να λέμε καμιά κουβέντα. Ευτέρπη, δεν πιστεύω να μιλάς με την γογό για μένα. Ποια γογό, κυρία Ιφηγένεια, με το Θωμά μιλάω. Λέω μήπως βρήκαν ένα γάβρο φθηνό να φέρει να φάμε το μεσημέρι. Τι να κάνω, όλο ταυτί της εδώ το έχει. Τι ήταν αυτό που πάθαμε ρε εσύ γογό.
Δυο γριές να μαλλιοτραβιούνται και εμείς οι δυο στη μέση. Εγώ με τα λουμίνια στο κεφάλι σαν διαστημάνθρωπος και εσύ με τα λαστιχένια γάντια σαν χειρουργός. Πάντως, εγώ μου παρόλα αυτά, καλά το πέτυχε στο μαλλί μου. Και ο Θωμάς ούτε που το πρόσεξε. Στον καναπέ. Έπεσε η βαφή στον καναπέ. Τι να πω, βρε γογό μου. Δυο 80 να μαλώνουν για ένα μακαρίτι είναι να μας δω πρώτο θέμα στην τηλεόραση στο Μποτζόρνο. Ναι, Θωμά μου, ναι. Η γιαγιά βλέπει το Μποτζόρνο με τη σκορδά. Τι λέει ο Θωμάς, θα αργήσει? Θωμά, θα αργήσεις να έρθεις? Όχι, όπου να έρχεται. Πανάθεμα το ρόλι. Όλο εδώ το έχει καθίσει. Βλέπεις, φοβάται να μην μάθει η δικιά σας ότι η δικιά μας υποχώρησε. Βρε, τι της είπα, τι της είπα. Τι ότι είναι ανώτερος άνθρωπος, μορφωμένη. Αφού τελείωσε και ένα γυμνάσιο. Τι να μην την ξεσυνερίζετε. Αφού στο κάτω-κάτω της γραφής η δικιά σας μια οικοκυρική σχολή τελείωσε. Και αυτή εσόκλειστη. Στο θείο της με το χόρκι τελείωσε. Τι να δώσει τόπο στην οργή. Αφού στο τέλος αυτή το κέρδισε τον ευτύχιο. Τι σου είπε, τι σου είπε. Άκου τώρα. Έκανε θέμα για την καπέτα. Θυμήθηκε την καπέτα. Το τσουλούφι του ευτύχιου. Αλλά θα μου πεις ότι ήταν της μόδας. Κοκαλωμένο με λεμόνι προς τα πάνω. Ευτύχιε, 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 με κάστανα τα μάτια. Τα ματάκια του. Ευτύχιε, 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 με το σγουρό μαλλί σου. Το μαλάκι σου. Ευτύχιε, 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 με την ψηλή καπέτα. Τρέλανε στη Χρυσούλα. Αλήθεια λένε. Μα η Ιφηγένεια πιο έξυπνη Από πότε σου τα πήρε ούλα. και έτσι. Ευτύχιε, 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 δεν άφησες γυναίκα. Αλήθεια λένε. Ευτύχιε, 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 αν θες να ευτυχήσεις, Για πες. βρες γυναίκα στρομπουλή και μην την παρατήσεις. Μπράβο, τούσας. Ευτέρπη, ψέματα με είπες που μιλάς με το Θωμά. Με την κογό ήταν ευτύχιο, μιλάς. Ποια εγώ, κυρία Ιφηγένεια, στο Θωμά λέω ότι έχω πονοκέφαλο. Τι σχέση έχει ο ευτύχιος με το δικό μου το πονοκέφαλο. Καλά. Ανάθεμα τις σκορδοφάγες. Μας έφαγαν την ψυχή. Καλά, αυτές με τόσα σκόρδα κατεβάζουν τη πίεσή τους και ανεβάζουν τη δική μας. Αλλά πάντως εγώ μου έχει και ένα καλό. Με τόσο σκόρδο, βρικόλακας δεν πρόκειται να πατήσει μέσα σε αυτό το σπίτι. Τι σου είπε, τι σου είπε. Άκου τώρα. Επειδή έχασε τον άντρα που αγαπούσε, έμεινε παρθένας όλη της τη ζωή. Άκου εγώ μου και τη σκέφτηκα. Αν αποδημήσει εις Κύριον, Θεός φυλάξει δηλαδή, δεν είναι που θα χάσετε τη σύνταξη. Θα πρέπει να βρείτε και νηφικό στα μέτρα της. Παρθένα γάρτα πρέπει να την δώσετε με νηφικό. Λοιπόν, σας περιμένω. Όπως τα είπαμε, θα έρθετε. Πρέπει να τους τα συμβιβάσουμε. Τώρα να έρθετε, πριν έρθει ο Θωμάς. Γεια σου, εγώ μου. Τι είπε ο Θωμάς. Θα αργήσει λίγο, του έτυχε μια δουλειά και μετά θα πάει να βρει και γάβρο. Ξέρεις, κυρία Ιφηγένεια, προχθές είδα τη γογό και ήταν πάρα πολύ στεναχωρημένη. Η δε κυρία Χρυσούλα, απαρηγόρητη. Ποια κορίτσι που είναι απαρηγόρητη, αυτή είναι ανέστητη, αυτή είναι χοντρόπετσι. Ντροπή. Είπαμε ότι έχουμε και ένα επίπεδο. Εγώ πάντως δεν ξέρω τι λες. Τις κάλεσα εδώ. Πρέπει να τα βρείτε. Δεν είναι δυνατόν να είστε έτσι μετά από 60-65 χρόνια με αυτά που έγιναν. Άλλωστε τώρα και οι δυο στην ίδια κατάσταση είσαστε. Τι λες καλέ, εγώ είμαι κοτσονάτη. Αυτή δεν είδες πως έγινε. Σάκο από το τερμαϊκό σου γιάς δήλωσε. Άσε που σούφρωσε. Στρουμπούλα και αφράτη σου λέει. Μες στη λαπατσούρα είναι. Γι' αυτό σου λέω, να έρθει εδώ, να δει πόσο όμορφη η κοτσονάτη είσαι για να ζηλέψει. Καλά, ας είναι. Ας έρθει. Πάντως εγώ αυτή την αποσυγχωρήσει, το ξέρεις. Αλλά θα δείξω την ανωτερότητά μου. Και πότε θα έρθουν. Τώρα, όπου να τις περιμένουν. Πού πας.
Δεν είπαμε να κάτσεις εδώ να δει πόσο όμορφη κοτσονάτη είσαι να ζηλέψει. Πάω να φτιαχτώ λίγο, κορίτσι μου. Δεν ξέρεις τι Χρυσούλα τι κουτσομπόλα είναι. Πάω να μην σε πιάσει το στόμα της. Γρήγορα να κάνεις μόνο, ναι. Καλώστες, περάστε. Καλά και τι σπρώχνεις. Έλα, κάτσε τώρα. Μοναχιά σου είσαι. Όχι, είναι εδώ και η κυρία Ιφηγένεια. Όπου να είναι έρχεται, μην ανησυχείς. Ναι, γιατί την είχα μια ανησυχία, αυτή δεν είναι εδώ. Έλα, βρε κύριε Χρυσούλα. Περασμένα, ξεχασμένα. Περασμένα ναι, ξεχασμένα όχι. Μπορεί να είμαι γριά, αλλά τα έχω 400. Το έλεγα εγώ στην Ευτέρπη. Πόσο έξυπνη είσαι, πόσο μυαλωμένη. Είσαι μυαλωμένη, εσύ τα λέγαμε. Είχες εσύ γεια στο μάγουλο. Φυσικά και είχα. Εσείς μου δώσετε την πρόσεξη. Αυτή είναι που θέλετε το ευτύχιο. Αχ, εσύ δεν συμμαζεύει. Πάτε πάλι από την αρχή. Τα είπαμε αυτά τώρα, τα είπαμε. Αφήστε τον ευτύχιο να αναπαυτεί. Θα τρίσω τα κοκαλά του επιτέλους. Ναι, καλή τι τον αναφέρετε συνέχεια. Θέλετε να βρικολακιάσει και να έρθει. Άιντε, αυτός πάει. Σχορευτείτε τώρα κι εσείς. Καλέ, όχι, συγχωρήστε η μία την άλλη εδώ. Και να δείτε τι ωραία που θα είναι. Θα κάνουμε μπεγγέρες η μία στην άλλη. Θα παίζουμε πυρίφες. Θα βλέπουμε τη γη της ελιάς. Θα παίζουμε χαρτιά. Έχουμε να ζήσουμε χαρές. Και χαρές και χαρτιά και βεκέρες και τα πάντα και πολλά μάλιστα. Γιατί όλο το σόι κορακοζόητο ήταν. Γιατί ήταν ανέστη και χοντρόπετσι. Αλλά για τη δική σου τη μοίρα, Χρυσούλα, μην είσαι και τόσο σίγουρη. Βλέπεις δεν είναι στα χέρια σου. Εσύ τη μοίρα μου να μην τη πιάνει τα χέρια σου. Κορίτσια, βρε κορίτσια, τόση ώρα καθόμαστε και δεν σας πρόσφερα τίποτα. Θα πάρω ένα τσακάκι να δροσιστείτε, εντάξει. Άντε, μπράβο. Α, έρχομαι να σε βοηθήσω, Ευτέρπη. Και δεν μου λες Ιφηγένεια. Είχε φυσικό θάνατο ευτύχιος. Φυσικότατο. Έπαθε μια φυσικότατη ανακοπή. Νωρίς έβγαλες τα μαύρα. Τι λες, καλέ, σκέφτεσαι τι λες. Αλλά αυτό για σένα μάλλον είναι άγνωστο σπορ. Λέω πόσο πολύ σου πάνε τα μαύρα. Σαν καρακάξα είσαι. Ωσιά, πάντα με τον καλό το λόγο. Που αν δαγκώσεις τη γλώσσα σου θα δηλητηριαστείς. Αλλά βέβαια, εσύ μας γλωσσόφαγες. Εγώ νομίζω τον χάρη με τον ευτύχιο. Ούτε 5 χρόνια δεν μείναμε παντρεμένοι. Ούτε ένα παιδάκι δεν προλάβαμε να κάνουμε. Η Ρουφιάνα όμως τη σύνταξή του τόσα χρόνια την παίρνεις. Ακούς γογό, γι' αυτό έχουμε αυτά τα χάλια. Έτσι δεν λέει και εκείνος μωρέ, στο Sky, πώς το λέμε τα γυαλιά, ο Πορτοσάτοπλου, πώς το λέμε, και άλλοι, Ξανθιά, Παπαγιώργο, αυτήν η γυναίκα. Γι' αυτό δεν έχουν αδειάσει τα ταμεία. Λες και δεν τα δούλεψε αυτά τα λεφτά ο ευτύχιος. Αξιωματικός του ελληνικού στρατού ήταν. Το ξέχασες. Τα δικά του λεφτά τρώω, τα δικά σου. Πήρες και φάπαξ. Γιατί εσύ δεν πήρες. Εφοριακός ήταν ο πατέρας σου. Σάματς και που πήρα, πρόλαβα να το χαρώ. Έναν ευτύχιο περίμενα σε όλη μου τη νιώθη. Τι να κάνουμε. Μαζί μου ένιωσε τη θανάσιμη έλξη. Θανάσιμη έλξη. Ούτε κατάλαβε τι του ήρθε το ανθρώπου. Ζηλεύεις, Χρυσούλα. Φυσικό. Εσύ ποτέ σου δεν είναι στα μάτια ενός άντρα τη φλόγα της θανάσιμης έλξης. Έλα τα λέει τώρα, τι τα συζητάτε αυτά. Πάει, περάσαμε, εσείς προλάβατε και τα πήρατε. Τι πήραμε καλέ. Τη σύνταξη και τα φάπα. Και λοιπόν, πες μας τώρα πως οι γέροι είμαστε οικονομικοί εγκληματίες. Αλλά στο μεγαλείο σου βασίλεμα δεν έχει. Λέω, εσείς πήρατε η φάπαξ, εμείς ούτε φάπαξ, αλλά ούτε σύνταξη δεν πρόκειται να δούμε. Ώσπου να πιάσουμε το όριο ηλικίας θα έχουμε δει τα ραδίκια ανάποδα. Γιατί κάποιες και από τα 50 παίρναν σύνταξη και από τα 45 παίρναν σύνταξη. Και οι χείρες παίρναν και οι ανήπαντρικόρε παίρναν. Να πως αδειάσαν τα ταμεία. Ναι, αλλά τη δική μας τη σύνταξη μαζί την τρώμε. Πες τα Ιφηγένεια, έτσι να υποθούν κάποιες αλήθειες. Τα λέτε, κυλιματίτσες. Καλά που ήρθες Ευτέρπη, καινούριο καυγά ετοιμάζανε. Τι καλέ, τι έγινε. Πάμε πάνω στο μπαλκόνι να στα πούμε. Τις είδες. Δεν τους αρέσουν αυτά που λέμε. Φυσικά σε κανέναν δεν αρέσει να ακούει την αλήθεια. Έτσι είναι Ιφηγένεια. Άμα δεν ήμασταν εμείς και οι συντάξεις μας, το σκατό τους παξιμάρι θα το κάμανε. Πώς νομίζεις σπουδάζει η Μαρίτσα στα εξωτερικά. Μη βλέπεις που δεν μιλάω, είναι που είμαι καλός άνθρωπος. Βολεύτηκαν με εμάς. Οι δικοί μου να βοηθά κάναν με ένα μισθό. Άνεργος οικιακά. Πάλι καλά που δουλεύει ο κύριος Στομάς γιατί θα συμπληρώναμε καρέ. Το καρέ της ανεργίας. Μπα σε καλό σου μπέκα και... Καλέ, τι ήταν αυτό. Σεισμός ή φτέρνισμα. Ιφηγένεια, ας τα χαζά και πες με έναν αριθμό. 12.
12, δεν σε ρώτησα πότε γεννήθηκες. Κρυάδες, 122. Και τι γράμμα είναι μόνο το 122. 1 και 2, 5 και 2, 5 και άθρο, έξιλον. Ποιος να μην θυμήθηκε εμένα από έξω. Αχ, ο Ευτύχιος θα ήταν. Τον Ευτύχιο τον εμείς ήσυχο. Και κουφάλα εγώ δεν είπα 5, είπα 22. Και τι γράμμα είναι το 22. Το χ. Ποιος να μην θυμήθηκε εμένα από χ. Ο Χάρος. Κακό χρόνο. Θα με γλυπτώσεις κιόλας. Ιφηγένεια, μήπως σε βρει την χαρτομάτιλο γιατί δεν έχω στην τσέπη. Πρέπει να έχουμε στην κουζίνα. Κάτσε να φωνάξω την Ευτέρπη να μας φέρει. Ναι, πες στην Ευτέρπη που να τρέχεις τώρα, εσύ μεγάλη γυναίκα. Με περνάς 2 χρόνια, μην το ξεχνάς. Εγώ είμαι κοτσονάτη. Και ας λες εσύ πως είσαι μικρότερη 2 χρόνια. Τώρα θα σε σκάξω εγώ κοτσονάτη. Σου φέρα και ένα κομματικέ. Τη φοράς τη μασέλα σου ή γιατί με τα ούλα δεν σε βλέπω, το καταφέρνεις. Εκτός πια αν έχει ζάχαρο. Ούτε ζάχαρο έχω ούτε τίποτε και τα δόντια αλλά δικά μου είναι. Αγόρι μου, πόσο μ' αγαπάει, πόσο μ' αγαπάει.
Μωρό μου, πόσο μου λείψες. Καλά σου λείπει, Θανάση. Τι, σου επέτρεψα να ανέβεις επάνω μόνο και μόνο επειδή μου είπες ότι δεν θέλεις να χωρίσουμε από το τηλέφωνο. Βλέπεις κάτι άλλο. Στο πονηρό μυαλό σου να το βγάλεις. Δεν κλείω, αφού ξέρεις πόσο σ' αγαπάω. Για τα παιδιά μου δεν χώρισα ακόμα. Περιμένω να μεγαλώσουν λίγο για να το δεχτούνε. Ξέρεις ρε πόσο δύσκολο είναι να γυρίζω το βράδυ στη γυναίκα μου. Δεν θα μπορούσα να έχω στην αγκαλιά μου το κορμάκι σου και να σε γεμίζω φιλιά. Αχ, Θανάση. Εγώ είσαι το ταλκαδάκι μου ρε και το ξέρεις. Το ταλκαδάκι σου, το λιμανάκι σου. Βαρέθηκα, Θανάση μου, βαρέθηκα να τα ακούω 5 ολόκληρα χρόνια τα ίδια και τα ίδια. Αλλά εσύ, Θανάση μου, δεν με αγαπάς. Γιατί εγώ με αγαπούσες να με καταλάβαινες. Εσύ όμως δεν με καταλαβαίνεις. Τι να καταλάβω ρε εκεί, τι να καταλάβω. Τι να καταλάβεις. Δεν ξέρεις, Θανάση, δεν ξέρεις εσύ. Τι είναι να κοιμάσαι μόνη τα βράδια και ο άντρας που αγαπάς θα κοιμάται μάλλον. 1000 φορές σου το έχω πει. Δεν κάνω σεξ με τη γυναίκα μου. Αλήθεια, Θανάση μου. Αλήθεια, μόνο. Και τότε πώς έκανες το 7ο παιδί σου, Θανάση. Πού είναι, δεν είναι 2 χρονών. Εκτός, αν η γυναίκα σου το έκανε με άλλον. Λοιπόν, για να σου αποδείξω ότι σου λέω πάντα την αλήθεια, τώρα αμέσως δεν θα την πάρω τηλέφωνο που το έχω πάρει. Και να της πω ότι χωρίζουμε. Και όσο για το 7ο παιδί μου που μου το χτυπάς και μου το ξαναχτυπάς. Διαφορά στα 5 χρόνια που έχουμε δεσμόρε. Μύστηκα μαζί της και αυτό γιατί με στρίμωξε. Αλλά είσαι άδικη. Είσαι άδικη. Ξέρεις πόσες νύχτες έχω μείνει εγώ ξάγρυπνος κάτω από το παράθυρό σου. Και όταν μου λες ότι δεν θα κρατήσω το λόγο μου, είναι σαν να μου λες ότι δεν είμαι άντρας, δεν σου έχω αποδείξει πόσο άντρας είμαι. Πολλές φορές, Θανάση. Δηλαδή τώρα δεν ανατριχιάσεις. Αχ, Θανάση, μη μου το κάνεις αυτό, Θανάση. Πάμε μέσα γυναίκα, αλλά δεν κρατήσει μέσα. Εγώ έχω 3 πύρες να παραγώ. Έλα ρε Κλειό. Κλειό. Έλα ρε, θα σκάσει φούσκα. Δεν σ' άκουσα, ήμουν στο δεν πήγατε στο φυσιοθεραπευτή. Ας άσχετο θα πω μετά, Κλειό. Τι γίνεται τώρα. Έλα, πάρτε τουαλέτα, κύριε Χρυσούλα. Τι γίνεται, είναι ο Χριστόβης μας. Ωραία, και το ευχαριστήθηκε πασπάτημα το χούφταλο στο φυσικοθεραπευτή. Αποκλείται να την έχει χαϊδέψει ξανά άντρας αυτήν. Ανήπαντρη κόρη δημοσίου υπαλλήλου. Γυρίσατε. Είναι μια από τις 10 νότητες από το Θέλω να πω γιατί γυρίσατε. Ξεκινήσαμε να πάμε στο φυσιοθεραπευτή. Στα μισά της διαδρομής αρχίζει η κύριο Χρυσούλος να φέρβεται. Άρχισε να κάνουν στη μέση της τσιμισκήπας. 40 βαθμούς μίσιο το make-up, το μέσα έχει κάνει χάλια και μια γριά δίπλα να φέρδεται. Και δεν ήταν πεθάνιο αυτό που έβγαζε. Πεθάνιο ήταν. Και να λέει κύριο Χρυσούλο, σπίτι μου, δεν τα τρέχω καθήματα και με φύριξες. Ταξιτζής, έξω τρελό. Κατεβείτε από το ταξί που να πάρετε άλλο ταξί. Αλλά μας κάπισε την κούρσα, το πιστεύετε. Ταξιτζής να σου χαρίσει την κούρσα. Τέλος πάντων, κατεβαίνουμε με την κυρία Χρυσούλα. Ευτυχώς δεν έπλεκε τότε. Με την πατερίτσα, αγκαζέλα, πάμε στη Σπιριτσέλου. Αχ, ο κόσμος όλος να μας κοιτάει. Να πρέπει να βρούμε άλλο ταξί. Και την κυρία Χρυσούλα χέστηκε. Καλά λέει ο λαός. Η γριά η αποφέση μου, η αποχέση μου. Σταμάτα, βρε Βουρσούση, σταμάτα. Εσύ ειδικά δεν πρέπει να μιλάς, γιατί εσύ δουλειά δεν πρόκειται να πεις. Και εμείς σύνταξη δεν πρόκειται να πάρουμε. Σέρνοντας θα πηγαίνουμε με την Κλειό στο κομμωτήριο. Ρε μοντέρνο κούρεμα που θα κάνω στα 80 μου με Πάρκινσον. Του ήρθε να χορεύει το ψαλίδι. Εντάξει, και εγώ συμφώνησα να τη φέρουμε την γριά. Έπρεπε όμως να φέρουμε και την πρίκα της μαζί. Εκείνη βαλιτσάρα με τα σεμεδάκια εδώ μου κάθε. Όλο πάνω στην τηλεόραση τα βάζει, εγώ τα βγάζω, αυτά τα βάζει. Γιατί έμαθε στα νιάτα της να βάζει σεμεδάκια, λέει στην τηλεόραση. Τελείωσε. Θα πάρω φλά. Να δω τι θα κάνει. Θα βάλει σεμεδάκια και στη φλά. Ο σεμεδάκια
σωλήνα, τις κορνίζες, τα καλοριφέρ, την φέστρα, την τουαλέτα, την παπουτσοβίκη, τα μάτια της κουζίνας και όλα τα ποδήλια και πίσω τη βιτρίνα και τώρα ανεμιστήρα. Ως ερετάς του στολίδι ελληνικό, διαχρονικό, αριστοκρατικό. Το άλλο μια θέση καρέγω εδώ στην τηλεόραση, απέναντι από τηλεόραση να βλέπω το μάτς και όλο κάτι κολόγρια να πούμε. Γι' αυτό τη βγάζω όλη μέρα στο καφενείο. Γι' αυτό ήρθα και σήμερα, έχει μουντιάλ πως όσο καλά αγώνα. Πάλι κολόγρια θα κάτι γαμώ την ανεργία μου, γαμώ την Εγώ να αλλάξω μια μπλούζα χάλια οικογένεια. Το νου σου στη γιαγιά Φιλιό. Με τι μπλούζα θα αλλάξεις, ας την πειράζει μια καλά. Εγώ λέω να βάλεις εκείνο το φόρεμα, το άσπρο. Σου πάει πάρα πολύ, σου τονίσει τα μάτια, σου αυτό με το αυτό. Σου τονίσει τα μάτια, σου Τι Φιλιό, κουδούνι, άντε. Καλημέρα κυρία Καρά. Μάλιστα. Εσείς το δικό μου το όνομα δεν το σηκωθείτε. Τέλος πάντων. Καρά, ό,τι πείτε. Έλα κύριε Χρυσούλα μου, έλα. Έλα να καθίσεις. Αισθάνεσαι λίγο καλύτερα. Βρέκα καλέ να φέρεις την κολόνια της λίγο να τη φρεσκάρω τη γυναίκα. Τι σημαίνει εδώ? Παρατηρώ μια ανησυχητική χλωμάδα στην κυρία Χρυσούλα. Και αντιλαμβάνομαι μια δυσάρεστη οσμή. Εσύ θα είσαι. Δεν ξέρω, κάποιο φάρμακο ίσως την πείραξε. Γενώσιμα. Όχι καλέ, γενώσιμο στην κυρία Χρυσούλα τι λέτε. Εμείς τα παίρνουμε τα γενώσιμα. Τότε πρόκειται για κάτι στη διατροφή της. Σας είπα κυρία Καρά, απαγορεύονται τα junk foods. Ποια? Τα ανθυγιεινά τρόφιμα κυρία Καρά, είστε κι άσχετοι. Α, καλέ, τι λέτε, εμείς θα είμαστε υπόδειγμα υγιεινής διατροφής. Εμείς για την κυρία Χρυσούλα μας και του πουλιού το γάλα. Τότε δυσανεξία στο γάλα. Όχι καλέ, σχήμα λόγου είναι. Α, όχι, σχήματα λόγου και μέχρι και με την έφυγε κυρία Καρά. Ελεκτρική υπηρεσία κρυοθεσιών Ελλάδος. Μήπως εσείς δίνετε γάλα για Ελλάδος? Δεν θυμάμαι, μπορεί ίσως. Μόνο γάλα, καρύδας και αμυγδάλου και αυτά βιολογικά. Ευχαριστώ. Τα γράφω κι αυτά. Πού είναι καλή η κολόνια? Η κολόνια! Δεν σε έστειλα μωρή ανόητη να φέρεις την κολόνια για την γιαγιά. Πάλι σε αυτό το μαλάκα το Θανάση και στο μυαλό σου. Έλα μωρέ τώρα, τι να σου κάνει η κολόνια. Δεν πετάγεσαι μέχρι το φαρμακείο να πάρεις κανένα εξεφορή. Δέστε πως έρεψε, έκανε. Πάρτε και αυτή την ξύλη μας. Κυρία Παντέκα, θα με συνοδεύσετε? Όχι, όχι. Εγώ θα πήρω να εξετάσω την κυρία Χρυσούλα. Δεν κάθεσαι. Λοιπόν, κυρία Χρυσούλα, πώς είστε σήμερα? Μάλιστα. Μάλλον λέω καλύτερα να πηγαίνω. Έχω πάρα πολύ φλήξη. Καλησπέρα, Κλειό. Ήντα μου κάνεις. Δεν είναι εδώ εγώ. Η φερά σου, τα κοινόχρηστα. Αχ, τα κοινόχρηστα. Ναι. Δεν είναι εδώ, Κλειό. Κάπου πήγε. Μέχρι το φαρμακείο πετάχτηκε. Δεν θα αγγίσει. Θέλεις να έρθεις σε λίγο, κύριε Μανουής? Όχι, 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 Κλειό, νομίζω πως ήρθε η στιγμή να σου πω αυτά που αισθάνομαι. Δεν είναι και πολύ κακά. Δεν με νοιάζει να μας του πούσει γριά, δεν με νοιάζει να του μάθει του κόσμου Σούλος. Κομμένο το Μανουή. Να με φωνάζεις «Ου Μανούσο», όπως με λες στην Κρήτη, γιατί εμείς στην Κρητική κατέωμα από αγάπη. Και εγώ αγάπη αισθάνομαι για σένα, Νικλειό. Αγάπη που δεν με αφήνει στιγμή να ηρεμήσω. Κοιμούμαι σένα σκέφτομαι. Ξυπνώ εσένα δεν θωρώ. Έχει και ματινάδα βρε γραψέλια χάρη σου. Τη μέρα που συγνώρισα
πετάρισε η καρδιά μου και μέσα στα φιλοκάρδια μου μπήκε η συγχόντισά μου. Τι γίνεται εδώ? Εγώ καλύτερα να πηγαίνω, να μην ενοχλώ. Κύριε Μανουήλ, μη φεύγετε καλή, σας παρακαλώ. Καλούνται το κοινόχρηστο, δεν πήρατε, κύριε Μανουήλ. Αυτή είναι η θέση μου. Αλλά έτσι δεν είναι μάλια. Μια κουβέντα σας λέμε και κατευθείαν να φύγετε. Όλα εγώ τα περνάω. Εμένα κανείς δεν με σκέφτεται. Ένα μισθό έχω ρε κομμάρια. Πού να το πρωτοκουμπήσω? Τι να πρωτοπληρώσω? Και μου κόψαν και το δώρο. Τι μου το κόψετε κύριε το δώρο? Ξέρεις τι τρύπες έκλεινα εγώ με αυτό το δώρο? Τώρα έχει γίνει αυτό σαν τις μεγάλες, τα ταιριά αυτά με τις τρύπες μεγάλες. Ω, κλείσε τώρα, κλείσε. Ο παπάς ξεκίνησε από το τροπάριο. Σε ποιο τροπάριο είμαστε τώρα? Στις Χασιανής. Όταν φτάσουμε στο ασώτου με φωνάζετε. Αχ, ευτυχώς ήρθε η μαμά. Τι πάμε, τι πάμε κύριε Ευγένεια? Μόνο εσύ με καταλαβαίνεις, το μάμο. Έλα κύριε Ευγένεια, έλα, πάμε να ρίξει λίγο νερό στο πρόσωπό σου να συγκεντρωθείς. Ναι, κορίτσι μου, είναι πολύ ζέστη σήμερα. Πολύ ζέστη, καψώθηκα. Τι έγινε ρε εσύ? Στο γιατρό δεν πήγατε? Ποιο γιατρό? Μήπως φτάσαμε και πότε? Κάτσε να στα πω.
Από τα σασέ ξεκίνησε η τρέλα μας. Αυτό το μαξοκοκκίνισμα που είχε από το πρωί και εμείς ανησυχήσαμε έγινε φως. Αυτός είναι αφλόγα που έχω μέσα στην καρδιά. Ούτε μάγια να τις είχανε κάνει. Και να σου μόλις βγαίνουμε από τα σασέ, ο Μανολιός ο διαχειριστής. Και πέφτει απάνω την Φιγένεια και αρχίζει. Αχ, με συγχωρείτε, ήταν τυχαίο. Πω και τι μάτια είναι αυτά, καστανά, κάρβουν αναμένα. Και δώσ' του να τον αγκαλιάζει, ο Μανολιός να της μπρόχνει, εγώ να την τραβάω. Κάποια στιγμή την ξεκολλήσαμε. Ύστερα ήρθε η πρόσφυγη εξαφάνιση. Όσο εγώ έψαχνα για ταξί, η Φιγένεια εξαφανιζόταν. Πότε την έβγαζε ο φούρναρης μπρόχνοντας από το φούρνο. Πότε ο Μανάβης σηκωτεί από το μανάβι. Και αυτή να του λέει, Μανάβη, πες τάκα, θα στη φάω τη μουστάκα. Ρεζίλη γίνανε στη γειτονιά, Χριστέ μου ρεζίλη. Κάποια στιγμή βρίσκω ταξί και τη βάζω μέσα. Έλα όμως που και ο ταξιτής ήταν ίδιος ο ευτύχιος. Πώς γίνεται όλοι οι άντρες να είναι ίδιο ευτύχιος. Και αρπάζει το ταξιτζί από το λαιμό και αρχίζει να το πηδάει. Μέγγενη τα χέρια της. Βλαβής έγινε ο καημένος, κοντέψαμε να σκοτωθούμε στην εκκλησία. Τι φρεναρίσματα, τι κορναρίσματα, τι μούντζες έφαγα η γυναίκα δεν λέγεται. Ο καημένος κόντεψε να πνιγεί. Χριστέ μου, τι ήταν αυτό που πάθαμε. Και σαν να μην έφτανε αυτό, ο καημένος έγινε μόβ. Και δεν ξεκόλλησε τη δόση σου. Έλα όμως που και ο ταξιτζής έγινε μπλε. Πού τη βρήκε τόση δύναμη κολόγρια, πού τη βρήκε να μην μ' ακούσει κιόλα. Πήγαινε βρεθωμά μου να δεις. Τι κάνεις, σαν άργησε λιγάκι. Κυρία Φιγένεια. Αχ, κυρία Φιγένεια, δεν φοράς τίποτα. Φοράω, θαμά, τη στολή του έρωτα. Κάπου να πατήσει όλο το σύνδρο πρώτα. Έλα ρε φτέρπη, γιατί είναι και η δικιά σου. Πω, κάηκαν τα μάτια μου. Κρατήσου κυρία Φιγένεια να μην μου πέσεις, γέμισε ο τόπος νερά. Τρέχα, Θωμά, τρέχα, έσπασε η βρύση, πλημμυρίσαμε. Πανά Θεμά, σε βρεθωμά, τι ήθελες να φτιάξεις όλη την κρίση που στάζει. Αφού σου είπα ότι κόρεξα τον τετραγωνικό. Όχι πιάνεις τα χέρια σου, κοινότερα θα κάνεις βρε. Κι αυτός ο χριστιανός 10 μηνύματα του έχω στείλει. Ούτε νευροχειρούργος να ήτανε. Καλύτερα να το χειρούργο να παίρναμε. Από αυτό μπορείς να πάρεις απόδειξη από υδραυλικό. Ποτέ. Άσε με καλέ. Καλημέρα σας κύριε Πακόλα, πώς είστε η κυρία Ευγένεια. Κυρία Μπαντέκα μου, δεν μπορούσατε να βρείτε χειρότερη στιγμή να μας επισκεφτείτε. Είπατε κάτι κυρία Ευγένεια. Γνωρίζετε πολύ καλά κύριε Πακόλα ότι σύμφωνα με την τελευταία τροπολογία περί υιοθεσίας έχετε υποχρέωση να φροντίζετε για την ασφαλή διαβίωση της ΡΕΑ, την οποία υιοθετήσατε. Σε περίπτωση πλημελούς φροντίδας, η επιμέλεια θα αφαιρεθεί από εσάς και θα ανατεθεί στο πλησιέστερο γυροκομείο. Το καταλάβατε. Όπου και θα την ξεκάνετε. Είπατε κάτι κύριε Πακόλα. Όχι, είπα, τι μου κάνετε. Ξέρετε, ένα μπάνιο πειραματικά με τη γυναίκα, η ευτέρπη δηλαδή, και σπάσαν οι σωλήνες και πλημμύρισαν τα πάντα. Γι' αυτό σας λέω, δεν είναι η κατάλληλη στιγμή. Καλώς, καλώς. Αλλά να θυμάστε κύριε Πακόλα, η Εύγεια είναι αποφασισμένη να πατάξει κάθε εκμετάλλευση, κάθε αδολιτωμένο με κάθε δυνατό τρόπο. Και μην ξεχνάτε, σας παρακολουθούμε. Ρίξε στο κορμί μου σπιρτονάδι κοντικό, αυτή η αγάπη στα στράμα ανεβάζει. Έλα βρε Θωμά και δεν μπορώ να την κατεβάσω από τα άστρα. Λεωνίδα, έλα να προβοδείς την κυρία Μπαντέκα. Δεν είναι ανάγκη. Ή μάλλον, ίσως χρειάζεται να μείνω. Λεωνίδας είπαμε, ωραίο όνομα, ηρωικό. Εγώ είμαι η Τίνα. Τίνα Μπαντέκα. Και του χρόνου. Κοινωνική τι λέγαμε. Μπράβο. Ανοιχτά είμαστε. Τίνα. Θανάση. Καίγομαι, ρίξε κι άλλο λάδι στη φωτιά, πνίγομαι. Λεωνίδα, έλα εδώ, θα πνιγούμε εμείς στο τέλος. Συγγνώμη, Ώστε εσείς ο υδραυλικός που περίμενα, Θανάση. Και εσύ τι γύρεψε. Εγώ δουλεύω, Θανάση, δεν κάνω πως δουλεύω. Τέλος πάντων, δεν είναι κατάλληλο μέρος αυτό για να τα πούμε. Θα τα πούμε το βράδυ στο σπίτι. Αν θυμηθείς να έρθεις νωρίς και δεν σου προκύψουν τίποτα νυχτερινές διαρροές. Ίσα, ο Θανάσης δεν δέχεται υποδείξεις στα λεγόμενά του γιατί είναι γνωστό ότι είναι ο Θανάσης ο ντόπρος. Και έτσι επειδή πρέπει να απαντήσω γιατί ο τελευταίος λόγος είναι πάντα του άντρα. Θα έχω ρε Τίνα. Θα έχω νωρίς απόψε στο σπίτι, αλλά άσε μας τώρα να φέρουμε κάνα μεροκάματο. Καλά. Άντρας 2 μέτρα
υδραυλικός. Είχε κέφια πάλι ο Θεός, άντρας 2 μέτρα να του τα ρίχνει κοντή, σ' όλες μα όλες κάνει την τιμή. Στο σπίτι τον φωνάζουνε δίθεν για επισκευή, κι όλες το λιγουρεύονται σαν φτιάχνει τη σκεπή. Τρέχουν τα σάλια τους όταν πηδώνει και όταν βάζει τη σιλικόνη. Άντρας 2 μέτρα και υδραυλικός, ντόμπρος μορφωνιός, αγγελαρικός. Άντρας 2 μέτρα να του τα ρίχνει κοντή, σ' όλες μα όλες κάνει την τιμή. Λυσάρες! Είναι κανείς εδώ? Είναι κανείς εδώ? Μισό λεπτό, έρχομαι. Εσύ μεγάλος Θανάσης. Ποιος Θανάσης? Ένας είναι ο Θανάσης που ασχολείται με τις υγρασίες. Και εσύ είσαι... Σταυρούλα. Αλλά ακόμα δεν κατάλαβα, τι ζητάτε εδώ? Κοίτα να σου. Αν δεν είχα έρθει για το πρόβλημα του μπάνιου, θα έλεγα ότι αυτό που έψαχνα το βρήκα. Όταν τέτοια μάτια γυρνάνε έναν άντρα, δεν θα βρίσκει το νόημα της ύπαρξής του. Ήρθες επιτέλους και Θανάση, άντε γιατί έσπασε βρύση στο μπάνιο και γεμίσαμε νερά. Μη στεναχωριέσαι, κυρία Εύκαρπη. Ο Θανάσης πάντα ικανοποιεί όλες σας τις ανάγκες. Ευτυχία. Παναγία μου! Λέει πουθενά το πάνω δεχόμεθα μπάζα. Ευτυχία! Έλα μου πολύ κολόμι, έλα μου. Έλα μου πολύ κολόμι. Θανάση, πάρα πολύ καλά, σας φέρνω για τους συγκεκριμένους το κάνετε. Σταυρούλα, ρίξε μου για το μπάνιο. Εδώ και Θανάση. Κυφερά σας, ούτε κοινόχρηστα. Κυφερέτα από γρήγορα, μην έρθουν οι γριές και με κουτουπώσουν πάλι. Όχι Μανολιά, πρώτη φορά. Τους φέρε στο σπιτικό μας. Ντροπή, μια φορά δεν έχετε καθίσει να σπλατάρουμε κάτι. Τσικουριά δεν έχω, αλλά για ένα τσιπουράκι κάτι θα κάνουμε. Μα πείτε τίποτα και σε ελάτε, να πούμε λιγάκι, ελάτε. Τι να πούμε μωρέ κοπέλι. Αχ, πώς μου αρέσει που στην Κρήτη με λένε κοπέλι. Κάνα μωρέ κοπέλι και είσαι. Ναι, άνα που κοπέλι με κοπελιά σαν να είναι πολύ κοντά, σαν να είναι πολύ κοντά. Έλα με κύριε τα κοινόχρηστα είναι δεν θα γίνει, γιατί πρέπει να πάμε στο μαγαζί, Αχ, αλήθεια Μανολιά, δεν μου είπατε. Τι μαγαζί είναι αυτό? Εγώ είμαι λιγράρης, στο μαγαζί με κριτικούς μεζέδες που έχει ο σύντεκνός μου, ο Σύφακας. Αχ, καλέ, ο Σύφακας. Δώστε μου και μια κάρτα να δείτε εγώ από το μαγαζί. Έλα, φάει και πάρω τα μουλήσω. Καλέ, θα έρθω κι εγώ και θα τραγουδάω κιόλας του αγοριού απέναντι. Πείτε του πως πεθαίνω για τα βαριά ματοκλάδα, ματοκλάδα και τα βαριά τα χέρια. Τι μωρόζωνάζει μωρκουζουλέ, αυτό δεν είναι μαντινάδα. Εμείς στο μαγαζί μόνο μαντινάδες λέμε. Μα γι' αυτό σας λέω να έρθω μια μέρα από το σπίτι σας να μου μάθετε καμιά μαντιναδούλα έτσι. Εγώ λέω να πηγαίνω, να μην ενοχλώ και την κυρία Χρυσούλα. Θα μπερδέψετε κύριε Μανολιό. Η κυρία Χρυσούλα μου από κάτω. Α, καλά, εδώ σίγουρα ένα μπέρδεμα υπάρχει. Πάω μέσα. Λοιπόν, σεμινάρια. Το που περνάει μακριά σου για μένα είναι ένα θεό. Ψεύτη. Τα ίδια λες σε όλες. Εσύ δεν είσαι όλες. Εσύ είσαι η πριγκιπέσα μου. Εσύ είσαι το ταργαδάκι μου, ρε. Κι αυτό δεν το έχω πει ποτέ και σε καμιά, Λήξεις. Μάμι! Ευτύχεια! Έλα να κάνουμε να μην είναι λεστήρα! Μάμι! Μα φυσικά κύριε Παντέκα μου, αλίμονο τι λέτε. Βεβαίως και μπορείτε να την επισκεφτείτε. Όχι, όχι, όχι. Δεν την αφήνουμε ποτέ μόνη της. Την προσέχει πάντα κάποιος. Τώρα είναι ο κύριος Αμβροσιάδης.
Πες και για το βασιλικό πορτό και για το τζερεάτρικ, τόσα λεφτά δίνουμε. Πες να τη βάφεις τα μαλλιά της, τα χτενίζεις, τα κουρεύεις, πες τα όλα. Ναι, είναι και η Ευτέρπη εδώ. Ο Λεωνίδας, όχι, ο Λεωνίδας δεν είναι. Καλά, αυτή την έχει δαγκώσει la Μαρίνα με τον Λεωνίδα. Η διατροφή της, ό,τι καλύτερο και όρεξη έχει γερή, να είναι όλα τα τρώει. Αν τα τρώει, λέει, εμάς θα φάει σε λίγο γριά, η δουλειά, έξω εδώ δουλειά. Σους, βρε, σους, με την κοινωνική λειτουργό μιλάει. Μα και φυσικά της δίνουμε λοιπόν στα χάπια της. Της δίνουμε και κάτι. Και για το τζεριάτρικ και το βασιλικό πολτό, τόσα λεφτά δίνουμε. Ναι, και πότε λίγο τζεριάτρικ, λίγο βασιλικό πολτό, τον ότι την προσέχουμε τη γιαγιά μας, θέλουμε να τη δυναμώσουμε. Εντάξει, κυρία Πατέκα, θα σας περιμένουμε. Γεια σας. Λοιπόν, τι λοιπόν, Ευτέρπη που άραγες. Και σε εμάς, Απόστολε, πήραν τηλέφωνο προχθές. Έχουν βαρθεί να μας τη φάνε τη γρία. Ναι, αλλά δεν θα τους περάσει. Να είναι καλά ο Λεωνίδας. Θα σου την κάνει αυτός να λιώνει. Ξέρεις τι αδυναμία έχει στο γιώκα μας. Καλά, αφού όταν έρχεται στο σπίτι, αντί να ψάχνει την ηθιγένεια, το Λεωνίδα ψάχνει. Γι' αυτός άσε με ρε μάνα και άσε με ρε μάνα. Φτιάξτε βρε αγόρι μου με την παντρεμένη να δούμε μια άσπρη μέρα. Τίποτα αυτός. Αρχίζει το κεφάλι σαν και σένα είναι πάνω να θεμάσαι. Τέλος πάντων, επιστράτευσα εγώ τη σταυρούλα, θα σου τον κάνει αυτή να λιώνει. Τη γειτονιά τα έχει κάνει όλα. Και τι καλή γριά, και τι καλοστεκούμενη. Αλλά την προσέχετε, μη σας τη φάνε και άλλα τέτοια συναφή. Αχ, η γειτονιά. Τα μάτια τους εδώ καλέ τα έχουνε συνέχεια ραντάρ. Γιατί να έχουμε εμείς και να μην έχουν αυτοί. Αυτή η ζήλια στο ελληνικό. Δεν έχω εγώ, δεν θα έχεις κι εσύ. Ανάρπαστες υγρίες με μεγάλη σύνταξη. Τυχεροί είμαστε, φίλε. Ανάρπαστες. Φτιάχτε ένα καφέ, κοριτσιά. Ανάρπαστες οι άντρες. Βλέπεις οι περισσότεροι έχουν γριές των 600 ευρώ. Σπάνιες οι δικές μας. Και ήδη οι κυβέρνηση που γριές υγρονομισίες ζουν παραπάνω χρόνια και δεν τους άλλους να έχουν να πληρώσουν και αυτές τις συντάξεις. Γι' αυτό έβγαλα αυτή την τροπολογία. Ώστε άμα βγουν γριές υγρονομισία να παραμελείτε, πάει κατευθείαν στο πλησιέστερο κρατικό γυροκομείο και από εκεί και πέρα, φίλε μου, ο δρόμος με τον Άγιο Πέτρο ορθάνυχτος. Οτιδήποτε κρατικό, είτε νοσοκομείο είτε γυροκομείο, οδηγεί κατευθείαν στο νεκροτομείο. Απόστολος. Στην κρατική υγεία, στην Ελλάδα, κάνουμε σταυρό, Πηγαίνεις νοσοκομείο, κάνεις προσευχές, να φύγεις από εδώ, Πηγαίνεις με πυρετό, το χάρο, αλλά μόλις, μα ούτε ένα γιατρό. Κρατικό γυροκομείο, άλλο αστείο και αυτό. Παίρνουν όλη τη σύνταξη και ούτε ένα νερό. Σαν τρελοκομείο, όλο το σκηνικό μέτασε μεθακιά παντού. Μικρομαρτικό. Αμάν, βρε Απόστολε, αμάν με τα μεγάλια σου. Γριές, φίλε μου, γριές, γιατί οι παππούδες μας τελείωσαν, έχουμε λούσει. Και τι μου λες, ρε Απόστολε, με εκείνη την δίμετρη απραπέαντη υποδομή, τι έγινε, καμιά φασούλα παίχτηκε. Άσε το, χάσαμε το κόρη μου πατριώτη. Πέθανε. Όχι ρε, δεν πέθανε ρε. Τη διώξανε, μαζέψαν υπογραφές και τη διώξανε. Ήθελε λέει να βάλουν στην πολυκατοικία πετρέλαιο θέρμανση. Ρε, θυμάσαι όταν ήμασταν μικροί που το 25 λέγαμε θα έχουμε πτάμενα αυτοκίνητα. Εδώ δεν έχουμε ευρώ να βάλουμε πετρέλαιο. Πετρέλαιο, τι πτάμενα αυτοκίνητα μας τρελάνεις, η εφορία μου τα έχει πάρει όλα να πούμε. Πληρώνω χαράτσια, έφια, αλληλεγγύο τέτοιο. Έχω τρελαθεί να πούμε, όλα τα έχω δηλώσει, τι άλλο να δηλώσω. Μέχρι και τσόγρακο φοράω δηλώνω. Και δεν μου λες, τώρα που λέμε για εφορία, την κόμενα ποιος τη δηλώνει στην εφορία, ρε, ο άντρας ή ο εραστής. Ο άντρας έχει την ψηλή κοιλιότητα, εραστής είναι την καρδία. Ελάτε καλέ, τι ελάτε, πέστε και σε εμάς. Άσε ρε κοκόλα, θες να τα ξέρεις, σαν τέτοιες κουβέντες πάμε. Λέω πως δεν υπάρχει άλλο να βάλουμε θέρμανση αυτό το χειμώνα, να δούμε πώς θα τη βγάλουμε. Τι να την κάνεις βρε αγόρι μου εσύ τη θέρμανση. Εσύ έχεις εμένα βρε κουτό. Ναι καλέ, σαν το σεξ της κρύες νύχτες του χειμώνα.
Δεν έχει τίποτα. Αλήθεια είναι το βάζει ακόμα το παιδί στο ξύδι. Δεν στο έχω πει. Εγώ με την Ευτέρπη έχουμε τρομερή ερωτική χημεία. Το διαδρομάτο το ξέρεις. Όχι. Συναντιόμαστε στο διάδρομο του σπιτιού. Κοιτιόμαστε βαθιά στα μάτια και λέμε «Εγαμίσου». Δεν μου σηκώνεται φίλε μου ούτε με βίντσι. Κοιτάζω την Ευτέρπη και βλέπω λογαριασμούς. Απόστολε, δεν το κλείνετε εκείνο το τάβλι να φάμε. Έπρεπε παιδί και αυτά τα πουλιά τόση ώρα. Τάκα του, πόνο κέφαλο με φέρανε. Εντάξει, θα φάμε σε λίγο κύριε Χρυσούλα. Μπλέξε γιατί έχουμε έλλειψη από σεμεδάκια. Ρε Θωμά, το τι σεμεδάκια έχει πέσει σε αυτό το σπίτι, ρε φίλε, δεν υπάρχει να πω. Σεμεδάκι και στο καπάκι της τουαλέτας, αν έχεις το Θεό σου, τα βλέπω εφιάζεται στο όνειρό μου. Την τάμερα σεμεδάκια σαν τα πουλιά του Χίτσκοκ. Τι λες πάλι, κύριε Απόστολε? Εντάξει, κύριε Χρυσούλα, βλέπε εκεί το Σύριαλ έτσι και γάζει καμιά γραμμιά του να σου ξηγάμε. Ναι, να τελείωσε τώρα αυτό και το τηλεκοντρόλ αυτό χάλασε, δεν αλλάζει τα κανάλια. Αυτό είναι το ποδικοποιητή, μωρέ. Και εδώ το είχα στο τηλεκοντρόλ, κυρία Ευγένεια. Τι λες, Θωμά, εγώ ξέρω που τα βάζω. Αυτό εδώ είναι του. Ποδικοποιητή! Άσε τα ταράξω εδώ. 4. Όχι αυτό το 4. Αυτό είναι το 4. Απόστολε, θέλω να δω το καφέ της χαράς. Αμά μωρέ, τόσα χρόνια το παίζετε το βαρέτε. Το αντένα είναι στο 2. Απόστολε, όταν βλέπω το καφέ της χαράς το βάζω στο 4. Κύριε Απόστολε, πάλι ό,τι θέλει να ησυχάσουμε μάτια. Άκουσες Ευτέρπη. Πάλι μας την είπε η Ευγένεια. Αυτή λέει ξέρει που βάζει τα πράγματά της. Να δείτε που και το δικό σου στο τηλεκοντρόλ δεν πρόκειται να το βρείτε. Ό,τι δεν χρειάζομαι το βρίσκω πάντα μπροστά μου και ό,τι χρειάζομαι δεν το βρίσκω ποτέ. Ξυπνάω προχθές να πάω στη δουλειά. Αγροξυπνημένος, λέω θα φτιάξω καφεδάκι. Βάζω τη δόση του shaker, κουνάω και ακούω τάκα. Λέω ρε φίλε, εγώ παγάκια στον καφέ δεν έβαλα. Ανοίγω και τι να δω. Τη μασέλα της Ιφηγένειας μέσα στον αφρό. Και να πρέπει να ετοιμαστώ για τη δουλειά και να πρέπει να της κλείω και τα δω. Αλλά και η δικιά μας προχθές πήρε τον τρίφτη στο δωμάτιό της. Έφαγα τον τόπο να το βρω. Πού είναι ο τρίφτης και πού είναι ο τρίφτης. Και όταν τον βρήκα, μέσα στην άσπρη σκόνη. Τι στο καλό τον ήθελε τον τρίφτη. Τι έτριβε με τον τρίφτη η γριά. Σε καλέ εκείνα τα νύχια τους. Δεν μου έχει μείνει λίμα, ψαλιδάκι, νοικοκόπτης, τόσο σκληρά. Κλαδευτή θα πάρω την άλλη φορά. Κόφτη για τα σίδερα να πάρεις, να τις κόψω εγώ τα νύχια, να με βάλω εμένα στα σίδερα. Καλά, αυτό δεν είναι τίποτα. Η δικιά μας έχει γεμίσει το σπίτι ολολίμες. Και όλο της κάνει και όλο μπροστά της είναι. Και κάθε φορά λέει Ευτέρπη, πού είναι κορίτσι μου αυτή η λίμα. Ακόμα γρατζουνάει αυτό τον ήχη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς. Ναι, είναι φορτωμένη με τόσα κουτιά και είπε να με βοηθήσει. Πολύ ευγενικό παιδί ο Μανάκια. Βέβαια, φιλό, μαζί σου είναι ευγενικός, γιατί εμένα όταν με βλέπει με τόσες σακούλες από το σούπερ, δεν λέει να με βοηθήσει. Είναι και που έχουμε και μια αδυναμία. Τι δεσποινή σκληρό. Εντάξει, μωρονολιά, δεν σε πειράζω. Κάτσε, άντε. Είσαι καλά μου, πολύ κουρασμένη δεν φαίνεσαι. Πώς να μην είμαι κουρασμένη, ρε Θωμά, πώς να μην είμαι κουρασμένη που όλη τη νύχτα δεν μπορώ να κλείσω μάτι. Ξάκρι πνιγμένο, όλη η νύχτα. Έχω την γριά πάει έρχεται με τις παντόφλες, τη σούρνη και όλες. Η δικιά σας από πάνω με τον μπαστούνι, τα κατούκα, όλη τη νύχτα νυχτερινούς περιπάτους έχουμε. Τι πράγμα είναι αυτό. Όταν όλη η πλάση ησυχάζει, η γριάς νυχτερινή περιπολία. Καλά, τέτοια κίνηση δεν είχαν ούτε τα μπουζουξίδικα στο αεροδρόμιο. Εκείνες τις καλές εποχές, γιατί τώρα έχουμε να ακούσουμε καρά. Θεός χωρέσει. Ούτε καρά, ούτε φουκαρά. Θα ακούσεις τώρα την αμπαντέκα. Έρχεται γιατί λέει την πήρε τηλέφωνο η γειτονιά και την ειδοποίησε. Πολύ λογικό το βρίσκω. Η γιαγιά μας πότε λιποθυμάει, πότε χάνεται, πότε λιώνει, πότε σβήνει, πότε πεθαίνει. Ένα μήνα τώρα τρέχουμε στους γιατρούς και κανένας δεν μπορεί να βρει τι έχει. Καλά και η δικιά μας, μετά από εκείνη την ημέρα του ερωτικού παροξισμού, είχαμε κι άλλα. Τι δύσπνες, τι αριθμίες, τι ταχυκαρδίες. Άσε που μια μέρα μας τεράνε στο κατούριμα. Ούτε διορυτικά να τις είχαν δώσει. Και να τη λέω, κύριε Ευγένεια, να βάλουμε μια πάνα. Πάνα εγώ. Τι είμαι καλέ, κανένα χούφταλο. Εγώ είμαι κοτσονάτη. Τι γελάτε καλέ. Δώσ' το εγώ να βάζω και να βγάζω παπλώματα κουβέρτες μαξιλαροθήκες. Φοβηθήκαμε υπάρχει καμιά θανάτωση με τόσο κατούριμα. Και με όλα αυτά, τι γυρίζει και με λέει. Μάτι είναι. Τι γελάτε, τι μάτι παντολόγρια. Κλειό ήρθες. Ήρθε κυρία Χρυσούλα, εδώ είμαι, ναι. Με έφερε τι σε ζήτησα. Όλα στα πήρα. Και σε ξεχνώ εγώ ποτέ, αφού ξέρεις. Πήρες μπλε βαφή, κίτρινη, πράσινη, πορτοκαλί, τρέσσες κοτσιδάκια. Όλα τα πήρα, όλα. Άντε, θα έρθει η Μαριλένα και ποιος ξέρει τι θα ζητήσει πάλι να της φτιάξω. Τρελόγκα αυτή, μια πράσινα, μια μπλε. Έτσι ακριβώς. Τι
κάνετε εσείς εδώ, γιαγιάδες μου, πώς είστε? Μια χαρά σας βλέπω πάντως εγώ, τα ξεπεράσατε τα προβληματάκια, Της Χρυσούλας δεν τα λες και προβληματάκια. Αν κρίνουμε από τον όγκο, μάλλον για προβληματάρες πρόκειται. Εγώ πάντως είναι περδίκη. Ναι, περδικούλα μου γραμμένη. Τίποτε δεν έχω, μωρέ. Μόνο αυτός ο χειροδίτσιος που με φόρτωσε τα κιλάκια τα έξτρα που έχω. Θηροειδή το λένε τον Αδένα καλέ. Και μάθανε τώρα όλοι παχύσαν και τον αέρα παχαίνουν. Πολύ παχυτικός αυτός ο αέρας τελικά. Γιατί καλέ μη είπες να τρώω τίποτε τόση ώρα. Μόνο εσύ τρως. Τα ρούχα και τα λιθακά σου. Μωρέ. Το Ρενό το κρυόθατο στη γωνία το κόκκινο δικό σου είναι? Ναι. Κάποιος έπεσε πάνω σε τράκαρα. Όχι ρε, ακόμα δώσεις το πληρώνω. Πάω στοίχημα εκεί 10, ο οδηγός ήταν. Το είδα εγώ στο Κλιτζάνι, το είδα. Κάτσε λίγο σε παρακαλώ με τις γιαγιάδες. Να βλέπω κι εγώ κάτω να τι γίνεται. Θα με χρειαστεί. Μην αργήσετε όμως, Οι, και με ζω τα φίλια. Κύριε Ευγένεια, χωρίς παρεξήγηση, εγώ εδώ δίπλα στην κυρία Χρυσούλα θα κάτσω. Έλα να κάνεις παλικάρι μου, γιατί κάποιες έχουν να λένε τους προτιμάνε οι άντρες γιατί είναι λεπτές. Εσύ Μαντολιό, τι γνώμη έχεις για τις παππούλες? Τι εννοείται? Λέω μωρέ, οι γυναίκες με πιασίματα είναι πιο προτιμότερες από εκείνα τα δέντρα εκείνα τα ψηλά τα μακρουλά. Και ξέρεις εσύ από μακρουλά, Χρυσούλα. Είχες ποτέ σου μακρουλά για να ξέρεις? Όχι, και αυτό είναι το σημειώσεις. Ανέγκυχτη, αμεταχείριστη. Και αυτό μετράει στους άντρες, έτσι δεν είναι Μανολιό? Βέβαια, ανέγκυχτη. Γιατί άλλωστε Μανολιό, ποιος θα ήθελε να την αγγίξει? Έτσι που νερούλιασε. Τι είναι αυτά που λέει την κυρία Ευγένεια? Μια χαρά είναι η κυρία Χρυσούλα. Έχει την ηλικία της. Εσύ τώρα αυτό τι το ήθελες? Βλέπεις Μανολιό, βλέπεις πως σου μιλάει. Η άξεστη. Αλλά και εσύ βρε Μανολιό μου, λάθος με έχεις μετρήσει. Δεν προσβάλλεις που με αποφεύγεις. Δεν ξέρω τι έχεις εκείνη τη μέρα. Βλέπεις το χαρακτήρος μου. Αχ, σε τρέπομαι πολύ Μανολιό μου, σε τρέπομαι. Όχι κύριε Ευγένεια, μην τρέπεσαι καθόλου. Εγώ το ξέχασα κιόλας. Το ξέχασες πως λες, γιατί δεν έχεις να κάνεις άλλο δίπλα μου? Όχι Μανολιό, εσύ είπαμε προτιμάς παππούλες. Είπα εγώ μόνο τέτοιο πράγμα. Δεν είναι τέτοιο πράγμα. Ο κουφάλογο, ποιος άντρας προτιμάει τις φάλαινες? Γιατί υπάρχει άντρας που προτιμάει τα τηλεγραφόξυλα. Ευτύχιος. Μωρέ, τι να κάνουμε αυτές τις κουζουλές. Εγώ φεύγω. Ορίστε, τι κατάλαβες τώρα, τον έδειξε τον άνθρωπο. Εγώ, εσένα φοβήθηκε, το αρπακτικό. Με τα καμώματά σου όπως μου κλέψες τον Μανολιό, έκλεψε τον Ευτύχιο. Αλλά έπρεπε να ήταν μεγαλύτερη η δόση του διουρητικού που σέβανα στο καφέ σου, να σε ξεκάνω μια έξω. Εσύ το κάνεις αυτό, μωρή. Και το άλλο που είχα εξάρτησης και όλοι οι άντρες μπούκλοι Ευτύχοι που με ρώτησαν. Δικιά σου δουλειά είναι και αυτό. Να είναι καλά η προγεστερόνη της γογός και το Viagra το Αποστόλι. Σε έκανα ένα κοκτέιλ, il gusto perfetto. Την προγεστερόνη γογό την έπαιρνε γιατί δεν είχε τα ρούχα της τόσο καιρό. Και σένα σε έβγαλα τα δικά σου. Όσο για το Viagra, όλοι ξέραμε γιατί το έπαιρνε ο Αποστόλης. Μπα κακό χρόνο να έχεις. Αλλά κι εγώ καλά σε έκανα και τώρα ούτε που το μετανιώνω. Πώς σου φάνηκαν τα τουρκολάξ, Χρυσούλα? Χεστήκαμε στα βρακιά μας. Βέβαια, η γυναίκα από πέρσι θα πάει από χέσιμο. Και δεν μου λες, Χρυσούλα, πώς είναι η τελευταία η πίεσή σου με εκείνα τα τυφλεγγονώδη? Ασανσέρ, από το 3 στο 23 και τούμπαλι. Φάνηκες να με ξεκάμεις Ρουφιάνα, αλλά δεν σε πέρασε. Είμαι γερός καλή εγώ. Παλιό Μανόλο κλέφτρα! Ναι, κύριε Μαούνα. Αλλά τώρα ευθύος και δεν μου γλιτώνεις. Πα που είναι! Εμένει με παπίνα, ανδρώνου φίχτρα! Άνοιξε τα αυτιά σου κουφάλογο και ετοιμάσου για ξεμάλιασμα. Άπα κι αυτήν και έχει να τα πάρει κι άλλες. Ναι, και γοργόρα δεν θα δώσω. Παλιό μαγκούφα. Τους ολοστελημένοι! Τους μαρί, τους και στα μούτρα σου! Με κρατάτε! Θα κάνω το μπαστούνι Excalibur! Άιτε τίποτα το κάνω για τον άλλη! Εδώ δεν είναι το καλό! Βαστάτε του κυτάρματα! Αέρα!
φέρετε τις γιαγιάδες πάνω και αγριεύομαι. Το Μανολιό. Και στείλατε την Κλειό. Εγώ έπρεπε να πάω. Τι πάει να πει της Αγία Δυναμία. Μαμά, λίγο ακόμα να αργήσετε και σου το λέω θα τις πετάξω και τις δυο από το παράθυρο. Αμάν πια με αυτή τη γειτονιά. Σκέτη CIA. Το Θεαθήνε βλέπεις και άλλα τέτοια. Μωρέ καλύτερα να σου βγει το μάτι παρά το όνομα. Εγώ τα ματάκια μου και το ίδιο τα θέλω. Αν είναι να μου βγει κάτι, ας είναι το όνομα. Δεν με νοιάζει. Τι θα γίνει, ρε λέω, θα έρθουνε. Άντε και χωρατεύουμε το Θανάση. Μέσα θα κλειστώ να φυλάω τις γριές. Πάψε μωρέ Σταυρούλα, δεν ακούω τη μαμά. Έλα μαμά, μιλούσε κοντή. Θα ξαναπες στην αρχή. Καλά, αλλά άμα δείτε πως δεν τα καταφέρνει η Κλειό, έχω και εγώ τον τρόπο μου με το Μανολιό. Μου κλίτς. Αχ, Σταυρούλα μου και να μου δινόταν η ευκαιρία. Στον έκανα εγώ το Μανολιό. Φουρφούρι. Αχ, καλέ, άσε με και τον είδα τις προάλλες να πλένει το αμάξι του. Γυμνό. Από τη μέση και πάνω. Και να στάζει ο υδρότας πάνω του. Κάτω από τον ήλιο τον καυτό κι αυτός μελαχρινός σκυλιοκαμένος. Σαν αρχαίος θεός. Και εκείνα τα μούσκουλα να τονίζονται κάθε που σφίγγε το σφουγγάρι. Και φρούτσου, φρούτσου το σφουγγάρι, φρούτσου, φρούτσου το σφουγγάρι. Αχ, και να μου το σφουγγάρι. Αχ, κολλάστηκα. Σιγά τον άντρα. Ένας είναι ο άντρας, ο Θανάσης μου. Καλά το μου τότε τι το ήθελες. Καλά αυτός έχει γυναίκα και παιδιά. Μόνο εμένα αγαπάει και θα τη χωρίσει τη γυναίκα του μου το είπε. Και εσύ τον πίστεψες. Κουτορνήθη. Μόλις το Θανάση κι εγώ να καθόμουν, όχι δεν θα έλεγε. Βέβαια σε μένα δεν θα έλεγε κυρία μου ότι είμαι και η γυναίκα της ζωής του, αλλά αυτό το ξεπερνάω. Σε μάθαμε τώρα, λέω, σε μάθαμε. Κάθε κομμανό μου σκάρτο θα τον κάνεις. Αν δεν της κανατίχω το πιάσε με εμένα ήσυχε, εντάξει. Ποιος είναι? Ναι. Γεια σας κυρία Παντέκα. Όχι, όχι, μόνο εγώ και ο Λεωνίδας είμαι στο σπίτι. Κυρία, βγείτε να δείτε μια βόλτα με την αέρα, έτσι να αλλάξει λίγο τον αέρα της. Άντε Λεωνίδα, θέλετε? Δεν είμαι εδώ! Είναι εύκολο να καλέσετε 10 λεπτά γιατί είναι στο μπάνιο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, λέω, επιτακτική ανάγκη να την πέσει στην κοινωνική λειτουργό. Είσαι τζαζλή, μωρή. Πού ξέρω εγώ από τριλίκια και τέτοια. Αν διανοηθώ ότι πάλι θα με βάλεις να παίξω κόντρα ρόλο, θα γεστούμε. Έλα τώρα, τι θέλεις, να σου κλονθεί κι αυτή εδώ πέρα. Δεν έχουμε αρκετά μπλεξίματα. Δεν μας φτάνει το θρύλο της διπλανής πόρτας. Και τι να κάνω εγώ, πού ξέρω εγώ από αντρικές αηδίες. Έλα τώρα, απλά θα κάνεις αυτό για το οποίο η φύση σε προόρισε από γεννησιμιού σου. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Πλάκα μου κάνεις. Δηλαδή χρειάζεται να σου υπενθυμίσω ότι ως λάθος της φύσης αισθάνομαι πάρα πολύ καλά με τον εαυτό μου. Και στην τελική σου τυχιάζω εγώ τη φύση και τους προορισμούς της. Μπονσάι! Με είπαν Λεωνίδα. Με φωνάζουνε Λεό. Μου έδωσαν να κάνω ρόλο αντρικό. Να την πέσω και καλά στη κοινωνική τη λειτουργό. Μα η φωνή μου είναι λεπτή πολύ. Πώς θα της μιλήσω, θα είναι καταστροφή. Κι αν κάποιος με ακούσει, αν κάποιος με δει, καλέ, στη Μύκονο, με τη μούτρα θα εμφανιστώ. Με φωνάζουνε! Λέω, μου έδωσαν να κάνω το βαρβάτο αρσενικό κι ο Άκης μου γράψε τραγούδι και γαμό. Αλλά εγώ συνέχεια το ξεχνώ. Αλλά με την Πιτεβίνου αρχηγό κάνω αυτό που θέλω εγώ. Μαμά, ρε Λεωνίδα, πολύ σφιχτοκόλλης έχεις γίνει αδερφάκι. Α, ωραία, τώρα έγινα και Λεωνίδας έγινε και σφιχτοκόλλης. Κάνε μια προσπάθεια επιτέλους μόνο για σήμερα. Λίγα λόγια στο τηλέφωνο και το πολύ κάνα καφεδάκι. Μέχρι να δούμε τι θα κάνουμε με τις νύφες του Χάρβ, ρε Λεωνίδα, μέχρι να σκεπάσει το θανατικό. Τι λες καλέ, κι άμα αρέσω, άμα μπλέξω, άμα αρέσω σαν άντρας. Άπαπα, μόνο που το σκέφτομαι βγάζω σπυράκια. Και θα χαλάσει και το δέρμα μου, καλέ. Έλα τώρα, υπερβολές δεν μπορώ. Άλλωστε θα χρησιμοποιήσει και το γνωστό παραμύθι.
Και να εγώ πρώτη φορά νιώσα μαζί σου τόσο άντρας και δέχτηκα να γνωρίσω αυτό το πρωτόγνωρο συναίσθημα. Αλλά η φύση με κάνει που να νιώθω πως δεν θα μπορέσω να ανταποκριθώ και δεν θα είμαι αρκετός. Αλλά και εσύ είσαι παντρεμένη και είσαι και παιδιά και δεν μπορώ να σου λέω άλλα ψέματα. Και τέτοια, πολλά τέτοια και θα στρίβει. Διαταραγώνος. Άπαπα, δεν τα γλιτώνω τα κουδούνια. Καλέ, πού να εμφανιστώ στο πιέρος της Μυκόνου που θα μου φωνάζουν μέχρι και η πελεκάνη. Βρε καλά στη ραγωνιά. Μέσα δεν τρώνεσαι πια. Πρέπει να θυσιαστείς. Άλλωστε, σου το ζητάω γιατί ξέρω ότι είσαι ταλεντάρα και θα πείσεις ως αρσενικό βρε. Και να μην θέλω να θυσιαστώ. Μπορώ να μην θυσιαστώ στο βωμό της σύνταξης. Αχ, τι πρέπει να κάνω. Άσε με να συγκρατητήσω. Τι νομίζεις, είσαι ο πρώτος γκέι που δείτε το στρέφει στο θέατρο. Ποιος ξέρεις. Μετά. Πρώτον, χοντρένεις τη φωνή σου. Πώς. Έτσι. Εντάξει, δεν είπαμε να γίνεις και παγαρότη, λίγο πιο ψηλά. Έλα καλά είμαι. Λες κοροϊδεύεις. Πού καλέ. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάμε στο δεύτερο. Το δεύτερο. Θέλω να σε δω να περπατάς ισχυαντρικά και στιβαρά. Ισχυαντρικά και στιβαρά. Μισό λεπτό. Λοιπόν, ισχυαντρικά και στιβαρά. Ισχυαντρικά και στιβαρά. Ισχυαντρικά και στιβαρά. Ισχυαντρικά και στιβαρά. Έλα, Λεωνίδα μου, αυτό πασαρέλα είναι, δεν είναι ισχυαντρικά και στιβαρά. Λοιπόν, βλέπε και μάθησε. Ισχυαντρικά και στιβαρά. Ισχυαντρικά και στιβαρά. Να σε δω. Αυτό. Ισχυαντρικά και στιβαρά. Ισχυαντρικά και στιβαρά. Ισχυαντρικά και στιβαρά. Εντάξει. Τέλος πάντων, καλώς είσαι, καλώς. Πάμε κατευθείαν στο τηλεφώνημα καλύτερα. Λοιπόν, σκέψου ότι από την άλλη πλευρά του τηλεφώνου είναι μονολιός. Τι θα του έλεγες. Μωρέ, ξέρω εγώ τι θα του έλεγα. Αγόρι μου. Αλλά πώς να το πω αυτό σε μια γυναίκα. Έλα τώρα, υπερβολές δεν θέλω. Θα το πεις με την αντρική φωνή που μόλις απέκτησες. Εντάξει, το έχω τώρα, πάμε. Άντε να δούμε τι θα καταφέρω. Ναι. Μα βέβαια, κυρία Μπαντέκα, περίμενε με αγωνία το τηλεφώνημά σας. Σας το δίνω αμέσως. Ναι. Ναι. Τώρα που σας ακούω είμαι πολύ καλύτερα. Πάρα πολύ καλύτερα. Τα καταφέρνω καλά, καλά το παίζω. Τι! Στις 9 είναι καλά. Πού! Πού? Όχι, Ντίνα, θα προτιμούσα κάπου πιο ήσυχα. Να μην μας κοιτάνε αδιάκριτα μάτια. Γιατί τα κουδούνια στο λέω δεν τα χρησιμοποιούμε με τίποτα. Τι? Όχι, Ντίνα. Μα τα κούνια. Θέλω να φοράς ψηλά τα κούνια. Είναι η φαντασίωσή μου. Στις 9 λοιπόν ανυπομονώ, γεια. Κλίτς. Ναι, καλά, κορώνεψε μας τώρα. Αχ, μωρέ. Τι τραβάμε κι εμείς οι χορεύτηρες για μια σύνταξη, κυρία μου. Αλλά και να την έπαιρνε όλοι εγώ, πάλι για το 4 θα πάει. Αχ, μαμά. Άντε. Κυρία Μπαντέκα. Γιατί να περιμένουμε τις 9. Μπορείς και τώρα να απολαύσεις τη φαντασία σου. Μπράβο, κυρία Μπαντέκα. Με κρατιέται. Θανάση. Θανάση. Τίνα. Θανάση. Τίνα. Γνωρίζεστε. Ώστε θα πήγαινε στη δουλειά, Θανάση. Ποιες δουλειές έχεις εδώ, ρε. Γνωρίζεστε. Ωραίες βρύσες επισκευάζεις, Θανάση. Κερατοποχλεκλέ, ρε Τίνα. Κερατοποχλεκλέ ή Μαρτούν. Αυτός είναι πιο άντρας από σένα, Θανάση. Τολμάς εσύ ρε να μιλάς για τον αντρισμό μου, ρε. Αλλά φαίνεται για σένα ήμουν πολύ άντρας, ρε, για τα άκουσα. Σένα σ' αρέσουνε, ρε, κάτι μισορυξίες εκεί μέσα. Εγώ αγόρι μου, είμαι γυναίκα μπιμπελό. Αλλά πρέπει να καταλάβεις εσύ από αυτά. Εσύ όλο με τάπες ασχολείσαι. Εσένα λέει. Είναι η γυναίκα του Καλκαδάκη. Ίσα, ο Θανάσης δεν τα σηκώνει αυτά. Θανάσης για μια τιμή και για μια υπόλοιψη ζει στην κοινωνία. Απαιτώ εξηγήσεις. Μπράβο, Θανάση μου, που απαιτεί. Σπίτι γρήγορα, ρε Μάκη. Όχι ξανά. Όχι άλλο. Καλέ, τι να της γλίτωσα τις κούφλες. Δεν λες πάλι καλά που δεν ήθελε να ξεπλύνει το αίμα του πάνω μου. Είμαι η γυναίκα του. Το Καλκαδάκη. Ναι, καλά, πες μας ότι σε πήραξε κιόλας. Δηλαδή πάλι καλά που έγιναν τα αποκαλυπτήρια νωρίς και δεν είχατε προχωρήσει στο όπερα σύνθημα. Να την πατήσω εγώ έτσι, ρε λέω. Μόνο που παντρεμένα δεν είχα πλέξει. Το έκανα γι' αυτό. Έκλεισε το κύκλο μου ως γυναίκα. Μου ρε τι λέω, σκοτωνέτη τον
κρυφά, να είμαστε μαζί ως τα γυρατιά. Σιγά άντε καλέ, πεταμένα λεπτά οι άντρες. Λεπτά, περισσότεροι για μένα. Αχ, αλλά τα γένια πεθυμούν και αυτοί που τα έχουν τα αυτιών. Εγώ θέλω να φύγω. Πού είναι η μαμά? Στο λέω, άμα δεν έρθει τώρα, εγώ φεύγω. Τι λες καλέ, πού θα πας? Έλα, κι ακούν και από κάτω. Παπα, εδώ θα κάτσουμε μαζί. Ορίστε. Έχουν ετοιμαστεί κι εγώ για ραντεβού. Άντε. Και έτσι κι αρχίζουν και μυρίζουν. Αχ, Σταυρούλα, εγώ την πεθαμενίδα δεν την αντέχω, στο λέω. Έλα, ρε, λέω, έχουμε τον πόνο μας, έχουμε και τις γιαγιάδες. Περνάει και η ώρα, θέλω να φύγω. Πρέπει να μάθει το γλυκό Θανάση, χρειάζομαι σαμπόν. Τι λες καλέ, αν πήγες σαμπόν. Έχασε με τέτοια μελάνη. Κάτσε εδώ. Θα πεις πάει αυτός. Τελείωσε, πάμε για άλλα. Αχ, με τις μέσα τι γίνεται. Θα ξεχάσω εγώ που ένα ολόκληρο βράδυ η Φίφη με κυνηγούσε για να την κάνω παιδί. Αχ, Σταυρούλα, με εγώ να κάνω παιδί. Την άλλη φορά, όταν είχε πρωτοέρθει καλέ στο σπίτι μας, που την πέρασα με τον Γιώργο. Καλέ κάτι νύχτες με τον Γιώργο. Αχ, φρίκι, Σταυρούλα μου, φρίκι. Καλά, δεν ξέρω εγώ τι θα πει η Φιγένεια. Δεν θα πω για τα άλλα, που είναι πολλά. Ένα θα πω. Θα θυμάσαι και το στρικάκι με την πεταλούδα. Το ψάχνω και πού τα βρίσκω. Πού καλέ? Στον κόλλο της Ιφηγένειας. Το είχε πάρει και το είχε φορέσει η Αδεόποβη. Σταυρούλα, αυτό δεν θα σου το συγχωρέσω ποτέ. Σε μένα δεν το έδωσες. Σε μένα το έδωσα. Μόλις το βρήκε και το πήρε και το φόρεσε. Και μετά έχω τι να το κάνει το στρικάκι από τον κόλλο της Ιφηγένειας και το πέταξε. Ω, φρίκι, φρίκι. Άγρια στο μεγαλείο σου βασίλεμα δεν έχει. Αχ. Ναι, όμως, πώς πέθαναν και οι δύο μαζί? Άλλη το παραμένει το μυστήριο. Περιμένουμε τη μαμά να έρθει να μας πει κάποια στιγμή. Άιντε όμως. Εγώ θέω. Άντε βρε μαμά επιτέλους. Έχανε. Και η Σταυρούλα θέλει να φύγει κι εγώ. Κανονίστε. Αν δεν τις πάρετε από εδώ μέσα θα πάω να κοιμηθώ σε ξενοδοχείο. Εσύ θα πληρώσεις. Κι εγώ μαζί. Μα τόσο στην καρακοσμάρα στη στεριά. Ρε Μάλια, εδώ τα πράγματα είναι σοβαρά. Και αν χάσουμε αυτές τις συντάξεις, μαύρο φίδι που μας έφαγε. Θα μας κυνηγάνε οι κοσταντζίδες και θα μας πνίξουν οι δόσεις. Νύχτα θα φύγουμε. Βάλατε ποτέ κάτω με χαρτί και με μολύβι να δείτε τι έξοδα έχουμε. Αλλά όχι, όλα εδώ το κορόιδο, στην υγειά του κορόιδου. Πάει τώρα όμως, μας τελείωσε και το κορόιδο. Άκυρα Χρυσούλα, άκυρα Χρυσούλα. Και από τον άλλο κόσμο με βάζεις το μαγέρι στο λαιμό, με βάζεις. Αχ, και χρωστάω της Μιχάλου. Εγώ ακόμα δεν κατάλαβα. Τι έγινε? Δεν ξέρουμε, βρε παιδί μου, εμείς αφήσαμε το Μανολιό να της φυλάει και να πάμε να το μετήχουνε με το τροχαίο. Μανολιά το βάλανε σε ένα καράβι πούτσο. Έλα, λέω, σου παρέψου. Και όταν ήρθαμε, ο Μανολιός άφαρτος, 4 υγριές. Και το πρώτο που σκεφτήκατε είναι στείλετε πάνω στο λέω, μπράβο. Μα δεν ξέραμε, ρε παιδί μου, τι είχε συμβεί. Τι ακριβώς είχε δει ο Μανολιός. Αν ήταν μπροστά στο θανατικό, τι να του λέγαμε, πού είναι οι γριές. Δεν λες που κοψομεσιαστήκαμε εγώ και ο Θωμάς να τις φέρουμε εδώ πάνω τυλιγμένες μες στα καλιά. Ότι θα γινόσατε Κλεοπάτρες με τα θάνατο, ούτε στα πιο τρελά τους όνειρα. Τι όνειρο, καλέ. Εφιάλτης είναι αυτό που ζούμε. Και μου ήρθε και δίπλος του παπλάς. Να το αμάξι από τη μία, να η περικοπή των ζώων από την άλλη. Αχ, κύριε Φιγένεια, τι μου έχεις κάνει. Ντάντι, κάτι να κάνουμε και γρήγορα μάλιστα. Με τέτοια ζέστη που κάνει εδώ μέσα, αυτές σε λίγο θα αρχίσουν να μυρίζουν. Αν το άλλο, στο τέλος του μήνα θα έρθει η Εύγε. Η κυρία Παντέκα. Και θα πει Εύγε. Τους ξεκάνατε τους κυρία. Και τέρμα οι συντάξεις. Κάπως πρέπει να κλείσουμε τα μάτια της Αμπαντέκα. Μάτια αρνητικά κλειστά. Καλά, λέω, το καλύτερο ρόλο θα παίξεις. Εσύ τον Κρούς και η Παντέκα Νικόλ Κίτμαν. Όλα τα λεφτά. Είσαι τζαζλί, μωρή. Για βάσου ακόμα θα παίζω τον άντρα. Ποιος είναι? Εγώ είμαι η Κλειό, ανοίξε. Έλα, Κλειό, πέρασε. Πόρτα να μην ακούσουμε. Λοιπόν, μίλησα με τον Μανολό, τον ψάρεψα, δεν κατάλαβε τίποτε. Καθόταν εδώ, λέει, με τις γιαγιάδες, του την πέσανε και οι δυο μαζί και ο καημένος κατατρώμαξε και την έκανε. Απ' τις χρειοξεκούτες. Ότι γρίες είναι αυτές, το 10ο καλό, από σβέρκο ψωνίζαμε. Να τις κάνουμε νεκροψία. Έτσι κάνουμε στο CSI να δούμε από τι πέθαναν. Άι, κορίτσι μου, άι μη σε πω καμιά βαριά κουβέντα. Τι αναρωτιέσαι, βρε κορίτσι μου, πώς πέθαναν. Ένα μήνα τώρα που κάναμε το λάθος να τις γνωρίσουμε, μας φάγαν τα σκότια. Βλέπεις, δεν ξέραμε ότι γνωρίζονταν με τον Ευτύχιο. Καλή του ώρα εκεί που είναι. Ήσαξαν οι παλιόχριες, ήσαξαν πια. Εντάξει βρε παιδιά, γιατί το κάνουμε θέμα. Κυδεύουμε αυτές και παίρνουμε άλλες. Σώπα, βρε αγόρι μου, έχει κι άλλο να έχεις προημάνας όχι τόσο από σένα. Την αδερφή Πού της. να τη βρούμε τις γριές. Δηλαδή τι, σολτάρες γριές. Ωραία, μπράβο σου ξεγριές. Του
Αυτό τώρα όμως το σκέφτομαι, γιατί εκείνο το μήνα την έτρεχα από γιατρό σε γιατρό, μη μου κακοπάθει η γραία. Τώρα μου έρχεται. Η λύση είναι απλή. Κανείς δεν πρέπει να μάθει ότι έχουν πεθάνει. Εύκολο. Φτιάρι μια φορά έχουμε. Χώρο στην βρασιά έχουμε. Φάβουμε τις γριές, φυτεύουμε από πάνω 2-3 ταφυλιές και με τέτοιο λίπασμα θα γίνουν τεράστιες. Τέλειο. Και τη μία θα την πούμε Φιγένεια και την άλλη Χρυσούλα. Το έχω δει και σε ταινία. Πάτε καλά, μωρέ. Σιγά μη σκάβω κιόλας, αφού άχρηστες μας είναι πια. Δεν τις πετάμε στα σκουπίδια καλύτερα. Και η γειτονιά, καρφωτή θα πάμε πάλι. Τίποτα. Κανείς δεν πρέπει να μάθει ότι πέθαναν. Και μάλιστα όλοι θα πρέπει να νομίζουν ότι είναι ζωντανές. Μπορούμε να κάνουμε τα κλαίτη τα ομοιώματά τους. Όπως το Madame Tissot. Έχουν όλες τις διασημότητες και φαίνονται απίστευτα ζωντανές. Μπράβο, μπράβο. Τι τέλεια ιδέα, μπράβο σου. Και ποιος θα τα κάνει, βρε τα κέρινα ομοιώματα, εσύ! Έχω τέλει ιδέα. Μπορούμε να τις ταιριχεύσουμε. Σπουδή στο τρίτο εξάμηνο, όταν ρηχευτείς. Πόπο και δεν με νοιάζει, Και ποιος θα τις ταιριχεύσει, κορίτσι μου? Άρες αφρακιασμένες μου θέλατε και έρωτες. Τι καταλάβατε, μολόγατο τον ευτύγιο, τον ξεκουνήσατε από τον άλλο κόσμο και ήρθε και σας πήρε μαζί του. Κάτι σε παρακαλώ, κάτι να κάνουμε και γρήγορα. Έτσι όπως τις σκέφτομαι μέσα εκεί, τυλιγμένες μέσα στα χαλιά σαν τις μούμιες ανατριχιάζω. Μούμιες! Ναι, σαν τις μούμιες. Αυτό είναι. Θα τις μουμιοποιήσουμε. Στο το λένε είναι ένα πράγμα, Εύκολα, αυτό γίνεται και να το παιδί εδώ είναι βιολόγος. Τι άλλο να κάνω εγώ, έλα. Και στο κάτω-κάτω βιολόγος είμαι, δεν είμαι ο Dr. Frankenstein, που ξέρω εγώ ποτέ. Ψάξτε ρε αγόρι μου στο ίντερνετ, όλο και κάτι θα βρεις. Καλά, αέρα. Αλλά είναι η τελευταία υποχώρηση που κάνω. Ορίστε. Αέρα! Ο Δόκτωρ Φιοντόρο Φιοντόροβιτς στο σύγγραμμά του περί αθανασίας το λέει καθαρά. Τι λέει. Πρέπει να αντικατασταθεί όλο το αίμα με φορμόλι, στη συνέχεια να γίνει ένα μίξ αντιμυκτριακού και εντομοκτώνου και να καλύψει όλο το σώμα και αυτό να γίνεται συχνά. Τέλος, να γίνει το κατάλληλο μακιγιάζ για να δείχνει το άτομο ζωντανό. Το μακιγιάζ το αναλαμβάνω εγώ. Θέλετε να πετύχει. Καλά, αυτό το λέει ο Φιοντόριτς. Φιοντόροβιτς ρε μάνα, Φιοντόροβιτς. Αλλά προσοχή, πρέπει να αντικατασταθεί όλο το αίμα. Και πώς θα γίνει αυτό? Το βρήκα. Θα τις κρεμάσουμε ανάποδα. Με μια τρύπα στην αορτή, σαν τα αρνιά το Πάσχα. Εγώ φορμόλι μπορώ να σας βρω. Αλλά τις γιαγιάδες, μήτε τις λυπάω, μήτε τις κρεμάω. Έλα πάρτε θέση. Έλα, Ζήτω οι κρυές, ζήτω κι οι συντάξεις, μήνες τις κάναμε και τώρα θα γελάσεις. Στο σαλόνι στέκονται
Νεκροφάνεια. Η κατάσταση κατά την οποία κάποιος δίνει τη λαθασμένη εντύπωση ότι είναι νεκρός, επειδή οι ζωτικές του λειτουργίες έχουν πέσει σε ένα ελάχιστο επίπεδο δραστηριότητας. Να πούμε δύο λόγια για τους συντελεστές της παράστασης, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι από πίσω, οι οποίοι κάνουν πολύ σημαντική δουλειά και βοηθάνε να επιτευχθεί αυτό το αποτέλεσμα. Πρώτα να πούμε οι σκηνοθέτες μας, η Μαριλένα Επιτεβίνου. Λοιπόν, τη μουσική του έργου, η οποία είναι πρωτότυπη, την έγραψε ο Άκης ο Γεροντάκης. Τα σκηνικά έκανε ο Σωτήρης Αγγέλου. Στιχούς ο Γιώργος ο Ζήγκας. Όταν και ήχο έκανε ο Γιάννης ο Αλεξίου. Το μακιγιάζ επιμελήθηκαν η Αγγελική και η Μαρία και την Κύρη. Τις κομμώσεις τις έκανε η Ελένη Τεμιλτζόγλου. Το υποβολείο μας και βοηθός όλων, σώζει καταστάσεις, σώζει τα πάντα, η Έλσα Ναζική. Η Μπέτη Στράκα και η Μίνα Κριτίδου που είναι στα εισιτήρια στην είσοδο. Και φυσικά να χειροκροτήσουμε και τις υπέροχες συγγραφείς του έργου, την Αφροδίτη Ιωάννου και την Ιωάννα Κατζαρού, που έγραψαν ξαναλέω, ήταν πολύ ωραίο κοινό. Καλό βράδυ. Να είστε καλά, ελπίζω να περάσετε όσο καλά περάσαμε και εμείς.